Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν στα νομίσματα που μας ζήτησε να δούμε καταρχάς η Ιωάννα και είναι 20 δραχμές του 1960. Ένα νόμισμα το οποίο είναι ασημένιο, το συγκεκριμένο, το 20 δραχμό. Να πούμε λοιπόν ότι έχει 7,5 γραμμάρια βάρος, είναι 0,835 το ασήμι του. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό το νόμισμα το θυμάστε, το συζητάμε αρκετά χρόνια, 2,5 χρόνια από τότε που έχω ξεκινήσει το live. Πέρυσι τέτοια εποχή το αγοράσαμε περίπου στα 5 ευρώ. Σήμερα η αξία του είναι περίπου στα 15 ευρώ, δηλαδή έχει τριπλασιάσει την αξία του περίπου σε ένα χρόνο. Και ο λόγος είναι λόγω της αύξησης της τιμής του ασημιού. Από την μπροστινή λοιπόν πλευρά βλέπουμε τον Παύλο στραμμένο προς αριστερά, ενώ από την πίσω πλευρά βλέπουμε ουσιαστικά τη σελήνη πάνω σε άλογο το οποίο κινείται πάνω στη θάλασσα. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο νόμισμα έχει κοπεί στο Λονδίνο σε 20.019.000 περίπου νομίσματα. Έχω κάνει μάλιστα και στο YouTube και στο TikTok μια παρουσίαση του συγκεκριμένου νομίσματος. Νομίζω αρκετά ενδιαφέρουσα, μπορείτε να τη δείτε, να μπείτε στα βιντεάκια για να το δείτε. Ένα πολύ πολύ όμορφο νόμισμα, λοιπόν, ασημένιο, το οποίο είναι ουσιαστικά και το πιο φθηνό που μπορεί κανείς να πάρει από ελληνικό ασημένιο νόμισμα και έτσι λοιπόν είναι ιδιαίτερα αγαπητό και σε μη συλλέκτες πλέον, ένα λεπτάκι να το πιάσουμε, και σε μη συλλέκτες πλέον, οι οποίοι θέλουν να έχουν έτσι ένα ασημένιο νόμισμα ελληνικό στην κατοχή τους. Γιατί με 15 ευρώ, εντάξει, δεν θα το πάρετε σε αυτή την κατάσταση, θα το πάρετε σε λίγο χειρότερη κατάσταση, αλλά τέλος πάντων είναι το πιο φθηνό ελληνικό ασημένιο νόμισμα αυτή τη στιγμή. Να καλησπερίσω λοιπόν και τον Παναγιώτη. Γεια σου Παναγιώτη, τα 20 λεπτά του 1831. Ωραία, έχω δύο τέτοια καλησπέρα μας, λέει ο Κόσμιος. Λοιπόν, δεν θα δείξω τα 30 δραχμα τώρα, θα πάω στην ερώτηση που κάνει ο Παναγιώτης και αμέσως μετά θα σας δείξω και τα 30 δραχμα του 1963 και του 1964, τα οποία είναι ασημένια νομίσματα και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να τα έχετε και αυτά στη συλλογή σας. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε και τον φίλο μας ο Στράτο. Γεια σου καλή μου φίλε Στράτο, καλησπέρα και σε σένα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι στο site, παιδιά, που έχω ετοιμάσει, έτσι, είναι το lcoins.gr, είναι μια λέξη, epsilonlambdacoins.gr, είναι λοιπόν ένα site το οποίο βλέπουμε όλες τις τιμές, έτσι, το έχω φτιάξει εγώ, ακόμα το δουλεύω βέβαια, δεν είναι ακόμα έτοιμο, δεν έχω περάσει τα καποδιστριακά ακόμα, θα περάσω τα common, τιμές γενικά για τις common ποικιλίες και μάλλον θα αναφέρω και ποιες είναι αυτές. Και από εκεί και πέρα μετά θα πρέπει να δούμε και τις υπόλοιπες ποικιλίες, γιατί εδώ στα καποδιστριακά γίνεται ένας χαμός. Αυτή λοιπόν είναι μια εισαγωγή στον Παναγιώτη για την 20. Άρα λοιπόν φίλε Παναγιώτη, σου δείχνουν με μια 20 του 1831, αλλά η συγκεκριμένη είναι η ποικιλία 136 που είναι common, αλλά εδώ παίζει πολύ πολύ μεγάλο σημασία λοιπόν φίλε μου οι ποικιλίες και η κατάσταση του νομίσματος. Τώρα να πούμε ότι τα συγκεκριμένα νομίσματα καταρχάς είναι ο ριχαλκός. Γιατί ο ριχαλκός? Γιατί λιώναν ουσιαστικά τα κανόνια που δεν χρειαζόντουσαν, είτε είχαν καταστραφεί από την Επανάσταση και έτσι λοιπόν τα κάνανε νομίσματα γιατί δεν είχαν υλικό. Να πούμε λοιπόν ότι αυτά έχουν κοπεί σε 2.272.650 νομίσματα, κόβονται μόνο το 1831, δεν έχουμε άλλο 20 λεπτό, ενώ τα πρώτα κόβονται το 1828, 20 κόβονται μόνο το 31. Έχουν 36 χιλιοστά διάμετρο με 32 γραμμάρια βάρος περίπου, και λέω περίπου γιατί δεν είναι ακριβώς, το πάχος τους είναι περίπου στα 2,9 και χιλιοστά 3,1 ανάλογα την ποικιλία. Είναι νομίσματα που αν δεν έχουν ιδιαίτερες τρύπες, ιδιαίτερες φορές κτλ, η τιμή τους ξεκινάει περίπου στα 100 ευρώ. Δηλαδή εδώ βλέπεις ένα νόμισμα, ένα καποδιστριακό νόμισμα περίπου των 100 ευρώ. Τώρα εννοείται ότι οι πολύ πιο δύσκολες ποικιλίες ή νομίσματα σε πολύ καλύτερη κατάσταση ανεβαίνει πολύ η αξία τους. Αλλά εδώ έχει να κάνει πάντα σου λέω και με την ποικιλία αλλά και με την κατάσταση των νομισμάτων. Έτσι για να μπορέσεις να συγκρίνεις, εδώ μιλάμε για ένα νόμισμα των 100 ευρώ. Τώρα σου δείξω άλλο ένα, ας πούμε, το οποίο είναι στα 70 ευρώ. Είναι η 242 ποικιλία και αυτή common, έτσι, το οποίο έχει μεν καλό χτύπημα, αλλά από την πίσω πλευρά βλέπεις ότι έχει αρκετή φθορά το νόμισμα. Έτσι λοιπόν εδώ μιλάμε για ένα νομισματάκι το οποίο είναι γύρω στα 70-80 ευρώ. Άρα πρέπει περίπου όταν μιλάμε για αυτά τα νομίσματα πρέπει να συζητάμε και για την κατάσταση αυτών των νομισμάτων. Δεξιά και αριστερά και κάτι ακτίνες πάνω αριστερά. Ναι, έτσι είναι αυτά, Παναγιώτη. Τώρα εξαρτάται, σου ξαναλέω, την κατάσταση του νομίσματος πάρα πολύ και την ποικιλία. Δηλαδή αυτά που μου λες είναι κοινά χαρακτηριστικά σε όλα τα νομίσματα τα καποδιστριακά. Δηλαδή να σου δείξω έτσι σε γενικές γραμμές ένα αντίγραφο βέβαια, απλά για να δεις περίπου πώς είναι τα καποδιστριακά νομίσματα. Εδώ είναι ένα αντίγραφο της Mailing και είναι μια δεκάρα, αλλά βλέπεις ότι αυτή είναι ένα proof νόμισμα, σημαίνιο, αντίγραφο της Mailing, αλλά βλέπεις ότι έχουν αστέρια δεξιά-αριστερά, τις ακτίνες, έτσι, το φοίνικα.
ελληνική πολιτεία, ΑΟΚΑ από κάτω σημαίνει 1821 σε γράμματα, έτσι, δηλαδή η λέξη ΑΟΚΑ εδώ κάτω είναι το 1821, να το γράψουμε με γράμματα. 10 λεπτά, 1828 εδώ πέρα. Τέλος πάντων, αυτό είναι αντίγραφο, το δείχνω γιατί είναι πολύ πολύ όμορφο σε λεπτομέρειες, για να μπορέσουμε να δούμε και τις λεπτομέρειες σε αυτά τα νομίσματα. Εξαρτάται πάλι πάρα πολύ από την κατάσταση του νομίσματος. Δηλαδή, πολύ καλές καταστάσεις εννοείται ότι έχουν πολύ μεγαλύτερη αξία. Πιο μέτρια νομίσματα, οι αξίες τους είναι πιο χαμηλές. Αλλά γενικότερα δεν είναι εύκολα νομίσματα τα καποδιστριακά, έτσι, για να το ξεκαθαρίζουμε. Με πολύ δύσκολο βέβαια τον φοίνικα, τον ασημένιο φοίνικα και τα μονόλεπτα. Έτσι. Ειδικά τα μονόλεπτα είναι πολύ πολύ δύσκολα νομίσματα. Σε ό,τι κατάσταση αυτά και να τα έχετε έχουν αξίες. Δηλαδή ο φοίνικας σε μια fine κατάσταση, σε μια πολύ χαμηλή κατάσταση ξεκινάει από 400-500 ευρώ. Και η αξία του ανεβαίνει. Πολύ πολύ ιδιαίτερα νομίσματα. Ευχαριστώ πολύ τον Μάκη από την Αμαλιάδα και την Κέρκυρα για το follow. Ευχαριστώ πολύ Μάκη. Βλέπω τώρα το εκατοστάρικο, ναι. Ότι ένα από τα πολύ πολύ όμορφα χρυσά νομίσματα, το οποίο βέβαια έχει κοπεί σε μόλις 76 νομίσματα, είναι οι χρυσές 100 δραχμές του 1876. Αυτό που βλέπετε βέβαια είναι αντίγραφο, έτσι, είναι ένα αντίγραφο. Το οποίο είναι του Γεωργίου. Είναι το νόμισμα των 100 δραχμών. Δεν ήταν νόμισμα κυκλοφορίας, κόπηκε μόλις 76 νομίσματα. Ήταν ουσιαστικά ένα νόμισμα το οποίο μοιράστηκε μέσα στο παλάτι ουσιαστικά. Αυτό λοιπόν, παιδιά, το νόμισμα ξεκινάει από 120.000 ευρώ και μπορεί να φτάσει βέβαια και στις 360 και τις 400.000 ευρώ σε μια πολύ πολύ καλή κατάσταση. Βέβαια έχει πουληθεί ένα Mind Stage, νομίζω 63, έχει πουληθεί σε 120.000 ευρώ, αλλά αρκετά μεγάλο διάστημα πίσω. Ένα τέτοιο νόμισμα, ας πούμε, θα ήθελα να το αποκτήσω, αλλά αυτό δεν αποκτιέται. Επίσης, το ξαναλέω, δεν είναι νόμισμα κυκλοφορίας. Εμείς λοιπόν, οι ταπεινοί συλλέκτες, συνήθως έχουμε τα 5 τα 10 τα 20 χρυσά ναι μεν και αυτά. Να σας δείχνω, ας πούμε, ένα όμορφο 20 εκείνης της εποχής, έτσι, χρυσό του 1884. Αλλά εντάξει, οι ταπεινοί συλλέκτες, ρε παιδί μου, δεν είναι τώρα. Δηλαδή, σε πολύ λίγες συλλογές θα βρεις, ας πούμε, νομίσματα τα οποία είναι ουσιαστικά νομίσματα μη κυκλοφορίας σε καλές καταστάσεις ή σε μουσεία, έτσι, δηλαδή το συγκεκριμένο νόμισμα των 100 δραχμών μπορείτε να πάτε στο Νομισματικό Μουσείο Αθηνών και να το δείτε, υπάρχει. Κανονικό, έτσι, όχι αντίγραφο, το κανονικό. Καλησπέρα φίλε Γιώργο. Τώρα φίλε Αλέξη, σε αυτά που ρωτάς εξαρτάται τι νομίσματα έχεις. Αν είναι τώρα τέτοια εκατοστάρικα, φίλε μου, αυτά κάνουν μισό €, το κάθε νόμισμα, δεν έχουν αξία. Ναι, βλέπω και εγώ πολλά τέτοιου λόγω δουλειάς μου, εξορισμού χωρών, δεν ξέρουν τι πετάνε. Ναι, η αλήθεια είναι κοσμό αυτή. Σε ευχαριστώ πολύ για τα δωράκια σου. Καλησπέρα, φίλε Γιώργο, καλησπέρα και σε σένα, ο Γιώργος ο Πολίτης. Αυτά είναι ιδιαίτερα νομίσματα. Τώρα, σου ξαναλέω ότι δηλαδή, φαντάσου ότι ακόμα και ένα νόμισμα, το δίδραχμο του 1868, δύσκολο νόμισμα, έτσι. Μιλάμε για 47.000 κοπές, 47.419 νομίσματα. Ένα δύσκολο νόμισμα, έτσι. Το δίδραχμο του 1868. Ακόμα και αυτά, επειδή μου βρίσκονται σε καλές καταστάσεις. Εντάξει, θα το δώσει 150-200 ευρώ, θα το πάρεις. Ένα νόμισμα. Δηλαδή αυτά που έχουν, ας πούμε, μέχρι τι να πω, και ένας φοίνικας ακόμα. Δηλαδή βγήκε τώρα στην αγορά ένας φοίνικας στα 2.200, ο οποίος είναι very fine. Εντάξει, παίρνεις έναν φοίνικα του Καποδίστρια, ένα σημαίνιο νόμισμα. Ένα νόμισμα τώρα σε AU ή extra fine θα δώσεις 7-10.000 ευρώ. Θέλω να πω δηλαδή ότι το να πάρεις κάποια νομίσματα δεν είναι θέμα. Από εκεί και πέρα αυτά τα δύσκολα νομίσματα είναι πλέον, παιδιά, και σε τι καταστάσεις θα παίρνεις, έτσι. Δηλαδή ένας φοίνικας πλέον σε μια τέτοια κατάσταση έχει αξία. Είναι ασημένιο νόμισμα, έτσι, έχει μόλις 11.978 κοπές, 22 διάμετρο, 3,87 βάρος, το ασήμι του είναι 0,945. Είναι ένας φοίνικας σε πολύ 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 καλή κατάσταση. Η φίλη μας προηγουμένως που ρώτησε για τα χαρτονομίσματα, αν είναι ακόμα μέσα και θέλει να δούμε κάποιο κατοχικό που έχει, να μου πει, για να μην τα δείχνουμε όλα, είναι πάρα πολλά, να μου πει ποιο έχει, να το δείξω και να της πω και την αξία του χαρτονομίσματος αυτού. Χορούλια ασημένια μας λέει η ψηφίδη του χρόνου. Πολύ ιδιαίτερα νομίσματα, παιδιά, τα ρωσικά, να ξέρετε, και γενικότερα δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολα. Όταν πρωτοξεκίνησα να συλλέγω, έτσι, νομίσματα ρωσικά, που δεν είναι πάρα πολύ καιρός, η αλήθεια είναι ότι ήμουν αρκετά διστακτικός, γιατί θεωρούσα ότι θα ήταν κάτι χαοτικό.
το να συλλέξει κανείς νομίσματα ρωσικά. Και επίσης πίστευω ότι επειδή συνήθως ξέρετε είναι και εντυπωσιακά μεγάλα νομίσματα και τα λοιπιά, θα ήταν και ακριβά σχετικά. Καμία σχέση με την πρώτη εικόνα. Να σας δείξω καταρχάς έτσι κάποια νομισματάκια, μια και αναφέρθηκαμε σε αυτά. Να δείξουμε λοιπόν, καταρχάς να δείξουμε μια Πολούσκα, 1/4 του Κόπικ είναι αυτό. Αυτό είναι από το 1730, κόβεται μέχρι το 1754, Κούπερ είναι, χαλκός. Ένα όμορφο νομισματάκι, το οποίο το έχετε δει αυτό να καθαρίζεται, έτσι. Θυμάστε όταν το είχαμε πρωτοπάρει αυτό το νόμισμα, οι παλιοί ήταν όλο πράσινο, δεν ξεχωρίζει εδώ τι είναι. Αυτό λοιπόν, παιδιά, το επεξεργάστηκα σιγά σιγά, το καθάρισα και το έχω φέρει σε μια τέτοια κατάσταση. Εντάξει, δεν είναι τέλεια κατάσταση, αλλά είναι μια κατάσταση η οποία καμία σχέση με το αρχικό νόμισμα. Το θυμάστε ότι μέχρι και πρόσφατα ήταν γεμάτο ξυδός αυτό εδώ. Αλλά τέλος πάντων, ευτυχώς το νομισματάκι έρχεται σιγά σιγά, έχει έρθει σε μια καλή κατάσταση, μια Πολούσκα. Δεν είναι ιδιαίτερα ακριβά αυτά τα νομισματάκια, δηλαδή σε χαμηλές καταστάσεις κάνουν 2-3 ευρώ. Ακυκλοφόρητα μπορούν να φτάσουν βέβαια και τα 50 ευρώ. Να σας δείξω τα κοπεκάκια. Νομίσματα ασημένια ρωσικά, τα οποία κόβονται το 1550, Ιβάνο Τρομερός. Να πούμε λοιπόν ότι αυτά είναι κομματάκια χαλκού, τα οποία ουσιαστικά τα ζυγίζανε. Πολύ πολύ έτσι, όπως βλέπετε, φλουδίτσες από χαλκό είναι. Και βλέπετε ότι με ουσιαστικά με μια μητρούλα τα χτυπάγανε από την μπροστινή πλευρά και από την πίσω πλευρά. Έτσι και δημιουργούσαν το νομισματάκι. Εδώ είναι κάτι γραμμένο και από την μπροστινή πλευρά βλέπουμε πάνω σε άλογο. Τώρα πιθανότατα αυτός να είναι ο Άγιος Γεώργιος, δεν είμαστε και σίγουροι. Αλλά τέλος πάντων αυτό ήταν βασικά τα κύρια του θέμα, ήταν ο Άγιος Γεώργιος. Έχω βρει αρκετές πληροφορίες για αυτά τα νομίσματα και μπορούμε αν θέλετε αργότερα να κάνουμε έτσι και μια ανάλυση για αυτά τα νομίσματα. Να δείξουμε τώρα νομίσματα των 2 κόπεκ. Περίπου να δείτε αυτά τα νομίσματα πως ήταν το 1800. Έτσι 2 κόπεκ λοιπόν, παιδιά, το 1800 και αυτό χρειάζεται και να παρέμβω. Έτσι και να το φτιάξουμε, να το φέρουμε λιγάκι το νομισματάκι σε καλή κατάσταση. Λοιπόν, μεγάλα νομίσματα, έτσι, χάλκινα νομίσματα, μεγάλα. Και εδώ η αξία τους βέβαια, παιδιά, εξαρτάται από τις καταστάσεις των νομισμάτων. Να δείξουμε λιγάκι αυτά τα νομίσματα, τα 2 κόπεκ, πώς εξελίχθηκαν. Εδώ βλέπετε λοιπόν 2 κόπεκ αρκετά μεγεθαγενέστερο. Ψάχνω ημερομηνία τώρα. Εδώ βλέπετε 1899, έτσι, τέλη λοιπόν του 1800. Και να δείξουμε και ένα έτσι αρκετά πιο σύγχρονο. Εδώ βλέπετε πλέον πώς εξελίσσεται το νόμισμα, εδώ είμαστε 1869. Μπορούμε να δείξουμε 3 κόπεκ, 5 κόπεκ, έτσι, τα ρούβλια που λέει εδώ ο φίλος μας, μπορούμε να δείξουμε διαφορά. Να σας δείξω όμως ένα νόμισμα, ρε παιδιά, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω πώς το βάζανε στη τσέπη τους. Δεν χωράει στο χαρτονάκι, έτσι. Είναι τα 5 κόπεκ. Κοιτάξτε το, παιδιά, δεν κλείνει το χαρτονάκι από πάνω. Έχω βάλει ζελοτέιπ δεξιά-αριστερά. Είναι λοιπόν, παιδιά, τα 5 κόπεκ του 1763. Αλλά είναι βαρύ, δηλαδή είναι πραγματικά... Το βάζεις πάνω από στα χαρτιά να μην τα παίρνει ο αέρας. Αν έχω εδώ ζυγαριά, θέλω να το ζυγίσω αυτό το νόμισμα. Είναι πολύ βαρύ νόμισμα, δηλαδή και στο χέρι είναι... Δεν ξέρω τώρα που έχω τη ζυγαριά μου, θα το κάνουμε στο επόμενο live, θα το έχω έτοιμο. Αλλά κοιτάξτε, παιδιά, νόμισμα χαλκός, έτσι. Και αυτά βέβαια, φανταστείτε ότι αυτό μου το χάρισε ένας επαγγελματίας, πήρα κάτι σημαία και μου λέει πάρτε και αυτό δώρο. Ήταν βέβαια τραγικό και εδώ το νόμισμα, τα είχα δείξει αυτά τα νομίσματα πριν τα φτιάξω. Αλλά κοιτάξτε νόμισμα τώρα να δούμε πώς εξελίχθηκε αυτό το νόμισμα, έτσι. 5 κόπεκ λοιπόν βλέπετε πλέον του 1000, μάλλον 3 κόπεκ. 3 κόπεκ. Να δείτε πλέον μάλλον αυτό το νόμισμα, εδώ έχει πολύ ενδιαφέρον. Τα 5 κόπεκ του 1890, το οποίο είναι ασημένιο βέβαια αυτό το νόμισμα, αλλά κοιτάξτε το σε σχέση με το 5 κόπεκ το προηγούμενο, έτσι, σε μέγεθος. Απλά εδώ για να... Κοιτάξτε τι διαφορά έχουν, είναι και τα 2 5 κόπεκ, έτσι. Κοιτάξτε εδώ διαφορά, απλά αυτό είναι ένα ασημένιο. Χαμηλό βέβαια, 50% σε ποσοστά σημεία, αλλά ασημένιο νομισματάκι. Και αυτά χαμηλά, έτσι, δηλαδή έχουν κοπεί σε 111 εκατομμύρια, ξεκινάνε από 2-3 ευρώ και μπορεί σε κυκλοφόρητα να φτάσουν και τα 60 ευρώ, κυκλοφόρητα πιστοποιημένα. Και από εκεί και πέρα μετά έχουμε τα ρούβλια, τα οποία και εδώ τώρα κάποια επαιτειακά, κάποια ασημένια, εντάξει, εξαρτάται τι έχεις, για να δούμε αυτό εδώ τι είναι. Έτσι.
το 1953, ένα ρούβλι. Να δούμε και ένα 5 ρούβλια. Θα δείξω επίσης μετά και ένα επαιτειακό και σταματάω. Εξαρτάται, παιδιά, τώρα τι έχει ο καθένας. Έτσι, εδώ βλέπει το 2009, 5 ρούβλια, τα οποία αυτά είναι χαλκονικέλινα κιόλας. Και να δείξουμε ένα του Μουντιάλ, 2018, όχι πολύ μακριά, για τους ποδοσφαιρόφιλους. 25 ρούβλια. Λοιπόν, έρχομαι σε ερωτησούλες, γιατί έτσι, παιδιά, το live είναι δικό σας. Ρωτάτε ό,τι θέλετε, μην τρέπεστε, ό,τι θέλετε ρωτάτε. Η ερωτήση δεν είναι ντροπή. Έχω το κατοσάρικο, μας λέει ο Κόστοβ. Μισό ευρώ, πολλά λες, λέω. Καλησπέρα, λέει, μας λέει εδώ Βασίλης, για κάποιο νόμισμα. Ο Σαδίνος λέει, ο Τσίχλας, καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε μου, και σε σένα. Ευχαριστώ πολύ τον Greek Collector για την αναδημοσίευση. Η Ξένια μας λέει καλησπέρα. Γεια σου, Ξένια, και σε σένα. Πήρα και εγώ 2 χαρτονομίσματα σήμερα. Πες μας τι πήρες κιόλας. Αυτό που σου είχα στείλει φωτογραφία, μάθες υλικά. Τώρα, φίλε μου, μου έχουν στείλει τόσες φωτογραφίες που δεν θυμάμαι σε ποιο νόμισμα μου λες. Γράψε μου να μου ξανάρθει πάλι αυτό, να δω τι. Θυμάμαι ότι κάτι έψαχνα. Έχεις δίκιο, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ ποιο νόμισμα είναι. Ευχαριστώ. Κάποια σχόλια, λοιπόν, παιδιά, φιλτραρίστηκαν. Παιδιά, δεν το κάνω εγώ αυτό. Ό,τι ήταν να διαγράψω, εγώ το έχω διαγράψει. Τώρα, γιατί κόβει σχόλια, δεν το έχω καταλάβει. Τα καπίκια που διαβάζουμε στον Ντοστογεύσκι, ναι, Κοσμά, αυτά ήταν. Τα κοπεκάκια του Ντοστογεύσκι. Σε Πουγκίτα κουβαλάγανε, λέει ο Στράτο. Σίγουρα, Στράτο, αυτό δεν πάει αλλιώς. Είναι πολύ βαριά τα νομίσματα, τα 5 κόπεκ, πολύ βαριά. Με το Παύλα Ασημένιο, το συγκεκριμένο Ασημένιο, ναι. Είναι 20 δραχμές του 1960, το οποίο είναι ένα Ασημένιο νομισματάκι. Αξίας περίπου 15 ευρώ. Από το πιο φθηνό ελληνικό Ασημένιο νόμισμα που μπορείτε να αγοράσετε. Να το αγοράσετε, είναι πανέμορφο νόμισμα. Από πίσω έτσι έχουμε τη σελήνη πάνω σε άλογο. Το άλογο κινείται πάνω στη θάλασσα, όπως βλέπετε. Πολύ πολύ όμορφο νόμισμα. Ενδιαφέρον εδώ, παιδιά, παρουσιάζουν, πάντα τα λέμε, και τα δύο ασημένια, τα δύο τριαντάδραχμα, το 1963 και το 1964, τα οποία θα σας τα δείξω αμέσως. Τα οποία και αυτά δεν είναι πλέον ακριβά, δεν ακολούθησε και η αύξηση του ασημιού που αναμέναμε. Προσωπικά πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή μαζεύεται ασήμι σε σχετικά χαμηλή τιμή. Δεν αφορά βέβαια εδώ τώρα τα νομίσματα τα δικά μας, αφορά έτσι σοβαρές μπάρες κυρίως και κιλά και μεγάλα, έτσι, και μεγάλες ποσότητες. Να θυμίσω ότι το ασήμι είναι και εργοστασιακό προϊόν, δηλαδή κυκλώματα κτλ. Φτιάχνονται από ασήμι, φωτοβολταϊκά, έτσι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις 40 δραχμές του 1963 που είναι ένα νόμισμα με 3 εκατομμύρια κοπές. Η αξία του είναι περίπου στα 35 ευρώ. Αν είναι σε μια έτσι πιο καλή κατάσταση είναι 40 με 45 ευρώ, σαν αυτό εδώ πέρα που βλέπετε. Από την μπροστινή πλευρά έχουμε τους 5 βασιλείς του οίκου Κλίξμπουργκ, από τον Γεώργιο μέχρι και τον Παύλο. Και ενώ από την πίσω πλευρά βλέπουμε τα σύγχρονα σύνορα της Ελλάδος μαζί με τα παράλληλα της Μικράς Ασίας. Ένα νόμισμα που είναι, το βάρος του είναι 18 γραμμάρια, αποτελείται από 835 της χιλής ασήμι, 3 εκατομμύρια κοπές, κομμένο στο Παρίσι το 1963. Έτσι, πολύ πολύ όμορφο νομισματάκι. Το έχετε ψηφίσει και ως το πιο όμορφο ελληνικό νόμισμα από αυτή την πλευρά που βλέπουμε την Ελλάδα μας μαζί με τα παράλληλα της Μικράς Ασίας. Πολύ πολύ όμορφο νομισματάκι. Γύρω στα 35 με 40 ευρώ, νομίζω ότι είναι μια τιμή να το αποκτήσετε. Και το τελευταίο έτσι ασημένιο που είναι από τα κοινά ασημένια που σχετικά τα αποκτάτε εύκολα, είναι η 30 δραχμές του 1964, ασημένιο νόμισμα και αυτό, το οποίο είναι πιο φθηνό, το συγκεκριμένο. Το παίρνετε γύρω στα 25 ευρώ, 10 γραμμάρια το ασήμι του, όμορφο νόμισμα και αυτό με το δικέφαλο αητό, και ουσιαστικά μπροστά έχουμε τους βασιλικούς γάμους του Κωνσταντίνου με την Άννα Μαρία. Η Άννα Μαρία είναι ακόμα εν ζωή. Όμορφο νόμισμα και αυτό του 1964 σε 4 εκατομμύρια κόπες, 2 νομισματοκοπία, και αυτό 835 της χιλής ασήμι και το βάρος είναι 12 γραμμάρια. Όμορφα νομισματάκια και τα δύο, και τα τρία. Παυλάκια, λέει ο Ηλίας, μια χαρά. Αυτά άλμα είναι ελληνικά νομίσματα ασημένια του 1960, του 63 και του 64. Καλησπέρα, φίλε, πες για το 20 του 1960, γιατί τώρα μπήκα στο live σου. Ναι, Αντώνη, είναι
αυτό το νόμισμα που βλέπεις μπροστά, έτσι 7,5 γραμμάρια το βάρος του, 0,835 το ασύμιτο. Ο Παύλος, ο οποίος κοιτάει αριστερά. Από την πίσω πλευρά έχουμε ουσιαστικά τη σελήνη που κινείται πάνω σε άλογο, το οποίο κινείται πάνω στη θάλασσα. Περίπου 15 ευρώ η εξέτα, από 13 μέχρι 15-16 ευρώ. Αυτό που βλέπετε είναι των 20 ευρώ, παιδιά, γιατί είναι κυκλοφόρητο. Είναι λίγο πιο ακριβό. 25 δραχμές λοιπόν πήρε ο Greek Collector, νέο του 1912 και υπογραφή Παπαδάκη και 5 δραχμές 1901 ημερομηνία, πολύ σπάνια. Δύσκολα νομίσματα για τα δύο, να τα κάνεις θέμα και να μπείτε στο Greek Collector Notes, να το κάνετε όλοι follow και να μπείτε να δείτε τα live του. Ευχαριστώ πολύ τη Μεταξένια για το follow, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε σε ερωτησούλες. Ό,τι ερώτηση θέλετε, να δούμε οποιοδήποτε νομισματάκι, ακόμα και αυτά εδώ πέρα τα κατοσαρικά, και αν θέλετε να τα πούμε, ποια από αυτά έχουν υπεραξία. Το λέμε σε κάθε έτσι αλλιώς live, ρωτάτε έτσι σε κάθε live. Μου κάνει εντύπωση ότι ακόμα δεν έχετε ρωτήσει. Οτιδήποτε λοιπόν θέλετε, παιδιά, πολύ ευχαρίστως να το απαντήσω. Τι τα κάνουμε δηλαδή, είναι συλλεκτικά αυτά. Άλλοι τα πουλάνε, άλλοι τα αγοράζουν. Εξαρτάται. Κάποιοι το κάνουν εμπόριο, κάποιοι πάνε να αγοράζουν σε εμπόρους έτσι σε πιο καλές τιμές και πάνε μετά στο διαδίκτυο και τα πουλάνε. Και βγάζουν καλό μεροκάμα το άλμα, να ξέρεις. Δηλαδή βγαίνει ένας μισθός αν ασχολείται με αυτά. Ελευθέρη, να είσαι καλά, φίλε μου, καλησπέρα και σε σένα. Να είσαι καλά, φίλε Ελευθέρη. Υπάρχει κόσμος που βγάζει μεροκάμα. Το να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Κλόντι για την κοινοποίηση σου live. Σε ευχαριστώ πολύ, Κλόντι, για την υποστήριξη. Διαχρονικός ο Κλόντι. Και για την αναδημοσίευση, παιδιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω επίσης ότι ευχαριστώ πολύ και το Θοδωρή για το follow. Να σας πω επίσης ότι όλα πλέον τα live τα σηκώνω στο YouTube, στο κανάλι μας στο YouTube, που θα το βρείτε πάλι ελληνικά νομίσματα Greek Coins, όπως είναι εδώ. Όπου σηκώνω πλέον ό,τι live κάνω, το σηκώνω εκεί για να μπορείτε να το ξαναβλέπετε άμα θέλετε. Ευχαριστώ πολύ την Κατερίνα και την Κατερίνα για το follow. Άλμα, να είσαι καλά. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει για οποιοδήποτε νομισματάκι, να ρωτήσει. Είδα σήμερα, το οποίο θεωρώ ότι είναι καλή τιμή του, και απλά το αναφέρω, μια ποικιλία του 1982, ένα 20άρικο του 82, το οποίο είναι ποικιλία, και το οποίο ο φίλος έχει βγάλει για 10 ευρώ. Νομίζω το έχει βγάλει πληστηριασμό στο Facebook και σαν πληστηριασμό και το ξεκινάει από 10 ευρώ, αλλά είναι καλύτερο από το δικό μου. Και θεωρώ ότι για κάποιον που μαζεύει 20άρικα, έτσι, δηλαδή νομίσματα από το 1976 και μετά και θέλει να μαζέψει μια ποικιλία, αξίζει τον κόπο να το αγοράσει το συγκεκριμένο νόμισμα. Εντάξει, 10 ευρώ είναι, δεν είναι δηλαδή και κανένα σοβαρό ποσό. Απλά μου έκανε εντύπωση ότι δεν είχε χτυπηθεί. Δηλαδή το έχει ανεβάσει ο άνθρωπος αρκετές ώρες και δεν είχε πάει κανένας να το χτυπήσει. Ενδεχομένως δεν γνωρίζουν την ποικιλία και αυτοί που τέλος πάντων που τη γνωρίζουν το έχουν το νόμισμα και γι' αυτό το λόγο. Δηλαδή, αν δεν το είχα, σίγουρα θα το κυνηγούσα να το πάρω. Γιατί όντως είναι σε καλούτσικη κατάσταση. Είναι σχεδόν ακυκλοφόρητο. Να το δείξω λίγο το νόμισμα, να δείξω λιγάκι αυτή την ποικιλία, γιατί αυτό το νόμισμα έχει κάποιες ποικιλίες που έχουν υπεραξία. Και παιδιά, έρχομαι σε αυτό εδώ πέρα το νόμισμα του 1900, είναι σχετικά σύγχρονο νόμισμα, έτσι, του 1982, το οποίο είναι ένα νόμισμα το οποίο αν δεν είναι ποικιλία κάνει 1 ευρώ. Εδώ βλέπουμε μπροστά τον Περικλή, ενώ αν το γυρίσουμε το νόμισμα την πίσω πλευρά, έχουμε ουσιαστικά πρέπει να έρθουμε σε αυτό το σημείο. Ένα λεπτάκι να το δείξω, να σταθεί. Για κάποιο λόγο τον τελευταίο καιρό δεν στεκόνται τα νομίσματα. Δεν ξέρω. Είναι αυτό που λέω. Δεν ξέρω τι φταίει. Αλλά θα το αλλάξω σίγουρα αυτό. Θα βάλω ένα τρυποδάκι. Ήθελα να το κάνω, απλά το ξέχασα. Και να κάθεται πάνω σε ένα τρίποδο όπως θα κάνει ο International Coins. Πολύ καλύτερα. Και έρχομαι λοιπόν, παιδιά, θα πρέπει να πάμε στην πρώτη κολόνα, σε αυτήν εδώ την κολόνα, και να μετρήσουμε τις ακμές και τις. Που μάλλον ο φίλος, μάλλον εδώ είναι, πρέπει να είναι του Καλάνιου. Αυτός που το πουλάει από εδώ πρέπει να το έμαθε. Γιατί το γράφει ακριβώς όπως το λέω εγώ. Εκτός τι να πω, κιόλας μπορεί να είναι και σύμπτωση. Αλλά το γράφει ακριβώς όπως το λέω εγώ. Λοιπόν, εδώ, παιδιά, πρέπει να μετρήσουμε στην πρώτη κολόνα τις γραμμούλες εδώ που λέγονται ακμές. Αν λοιπόν έχουμε 5, όπως έχουμε εδώ, έτσι βλέπουμε 1, 2, 3, 4, 5, αυτό είναι ποικιλία. Και αυτό κανονικά ξεκινάει από 15 ευρώ. Το δικό του δηλαδή είναι ένα νόμισμα του 30-40 ευρώ. Εάν έχουμε 6 γραμμούλες εδώ, αν εδώ πέρα έχουμε 6 γραμμές, είναι το κοινό το οποίο κάνει μισό ευρώ. Αν οι γραμμούλες είναι 7, εδώ έχουμε 7 γραμμούλες, τότε είναι ένα νόμισμα το οποίο θα μπείτε στο κανάλι του International Coins να το δείτε. Το έχει κάνει βιντεάκι και μάλιστα σε κυκλοφόρητο, το οποίο ξεκινάει από 80 ευρώ αυτό το νόμισμα. Και αν εδώ πέρα οι γραμμούλες είναι 8, είναι ένα πολύ δύσκολο νόμισμα, το οποίο ξεκινάει από 120 ευρώ. Είναι πολύ δύσκολη ποικιλία.
Άρα λοιπόν μιλάμε για τα νομίσματα των 20 δραχμών του 1982, για αυτά εδώ τα νομίσματα, και θα πρέπει να έρθουμε να μετρήσουμε τις γραμμούλες. Αν λοιπόν οι γραμμές, όπως είπαμε, είναι 5 σαν αυτό εδώ το νόμισμα, τότε η αξία του νομίσματος, όπως είπαμε προηγουμένως, είναι, εδώ φαίνεται λίγο καλύτερο ότι είναι 5, έτσι το βλέπετε. Αν το φέρεις ευθεία, θέλει μεγεθυντικό φακό παιδί οπωσδήποτε ή καλό κινητό να ζουμάρει καλά. Εδώ το βλέπετε ότι είναι 5. Το δικό του είναι πιο καλό νόμισμα που ξεκινάει. Αν λοιπόν εδώ πέρα παιδιά γραμμές είναι 5, μιλάμε για 10, ξεκινάνε από 15 ευρώ. Αν είναι 6, είναι το κοινό, δεν κάνει τίποτα, κάνει 1 ευρώ σαν κυκλοφόρητο. Αν οι γραμμούλες είναι 7, τότε μιλάμε για ένα αρκετά δύσκολο νόμισμα που ξεκινάει από 80 ευρώ. Θα το δείτε στο κανάλι του International Coins, αν πάτε μέσα θα το δείτε. Ενώ αν εδώ πέρα οι γραμμούλες είναι 8, τότε είναι δύσκολο νόμισμα, ξεκινάει από 120 ευρώ. Το λέω γιατί πολύ μπορεί να έχετε ένα τέτοιο 20 το 82 στο σπίτι σας και να μην ξέρετε τη συγκεκριμένη ποικιλία. Και είτε να το σκοτώσετε, να πάτε να το πουλήσετε δηλαδή και να το σκοτώσετε για τίποτα, για μισό ευρώ και για 1 ευρώ, είτε εδώ δηλαδή αυτό το νόμισμα που σας δείχνω ήταν ένα νόμισμα περίπου αξίας των 20 ευρώ, που δεν ήταν και σε τόσο καλή κατάσταση. Απλά επειδή έχει 5 ακμές, σας το λέω γιατί είναι έτσι αρκετά ιδιαίτερα νομίσματα. Λοιπόν, καλησπέρα Θοδωρής, ναι είσαι καλά φίλε μου, χαίρομαι να βλέπω παλιά νομίσματα της χώρας μας και έχω και μια συλλογή. Μπράβο Θοδωρή, πες μας αν θέλεις τι νομίσματα έχεις, να τα δείξουμε κιόλας για εδώ για τα παιδιά, να τα δούνε. Ευχαριστώ πολύ τον Lost, είναι λίγο δύσκολο το username σου. Μένω στο Lost λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ φίλε μου για το follow. Γεια σας, τα νομίσματα των 100 δραχμών του 1992 Βεργένα, πόσο έχει και ποιο είναι συλλεκτικό. Λοιπόν, καταρχάς βλέπουμε ένα νόμισμα παιδιά με ημερομηνία 1990, το οποίο δεν είναι ακυκλοφόρητο και η αξία του είναι λιγότερο από μισό ευρώ. Εάν αυτό το νόμισμα με ημερομηνία 1990, με συγχωρείτε, ήταν ακυκλοφόρητο, αυτό δηλαδή το νόμισμα, τότε εδώ μιλάμε για ένα νόμισμα που η αξία του είναι περίπου στο ευρώ. Όμως αυτά τα νομίσματα έχουν κάποιες ποικιλίες. Και ποιες είναι οι ποικιλίες? Έχουμε λοιπόν το νόμισμα όπου έχουμε εξωτερικό και εσωτερικό δίσκο. Έχουμε 2 δίσκους. Θα το δείξω αμέσως. Ένα τέτοιο νόμισμα ξεκινάει από 15 ευρώ και σε ακυκλοφόρητο μπορεί να φτάσει περίπου τα 50 ευρώ. Σας το δείχνω. Είναι αυτό λοιπόν, το οποίο έχει, όπως βλέπετε, και εξωτερικό και εσωτερικό δίσκο. Βλέπετε, έχει 2 δίσκους, μέσα έξω. Εδώ βλέπετε ένα νόμισμα περίπου του 30 ευρώ. Εσωτερικό και εξωτερικό δίσκο. Ενώ εδώ βλέπετε έχει μόνο εξωτερικό δίσκο. Έχουμε επίσης μια ποικιλία που δεν έχουμε το διάκοσμο, δηλαδή δεν έχουμε αυτές εδώ πέρα τις μπύλες περιμετρικά. Δεν έχουμε εδώ πέρα τα μπυλάκια εδώ πέρα περιμετρικά. Αυτή λέγεται ποικιλία χωρίς διάκοσμο. Ένα τέτοιο νόμισμα και αυτό ξεκινάει από 10 ευρώ σε χαμηλές καταστάσεις και μπορεί να φτάσει στα 50 ευρώ αν το νόμισμα είναι κυκλοφόρητο, σαν αυτό εδώ το νόμισμα. Να ευχαριστήσουμε τον International Coins που δεν είναι βέβαια μες στο live αυτή τη στιγμή. Πάντα βέβαια είναι, θα δουλεύει ο άνθρωπος. Ο οποίος άνοιξε το μασούρι του για να μας δώσει ένα τέτοιο νόμισμα κυκλοφόρητο, χάλασε μασούρι δηλαδή, για να μπορέσουμε να μας δείξει τα νομίσματα αυτά. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι χωρίς τις μπύλες, αυτό κάνει 50 ευρώ αυτό το νόμισμα. Επίσης, να πούμε ότι έχουμε μια ποικιλία, όπου είναι, όχι ποικιλία, είναι ένα δοκίμιο, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μιλάμε για μόλις 17 νομίσματα. Όπου το ανθέμιο, αυτό εδώ το σηματάκι, βρίσκεται πάνω από την ημερομηνία. Αυτό εδώ που βλέπετε βρίσκεται εδώ πάνω. Ένα τέτοιο νόμισμα κάνει 10.000 ευρώ. Γιατί έχει κοπήσει σε μόλις 17 νομίσματα. Πολύ δύσκολο νόμισμα. Και τέλος, για το 1990 θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχει και αντίγραφο της Mailing. Η Mailing ήταν μια εταιρεία που έφτιαχνε ελληνικά νομίσματα. Ασημένια, εδώ βλέπετε ότι είναι χτυπημένο 925. Είναι αντίγραφο λοιπόν το συγκεκριμένο νόμισμα της Mailing. Το οποίο αυτό είναι 22 γραμμάρια και πάει περίπου στα 50 ευρώ για να το αποκτήσετε. Γύρω στα 50 ευρώ που λέτε, είναι ασημένιο αντίγραφο ελληνικής εταιρείας που έχει κλείσει βέβαια η Mailing, αλλά έχουν και αυτά μια συλλεκτικότητα γιατί έβγαλε αριθμημένα και γι' αυτό το λόγο λοιπόν έχουν βγει αρκετά λίγα. Να πούμε τώρα ότι το 92 δεν έχει καμιά υπεραξία πλην το ακυκλοφόρητου, το οποίο στοιχίζει 1 ευρώ, να σας το δείξω. Το ακυκλοφόρητο λοιπόν το 92 δεν έχει καμιά απολύτως υπεραξία, έτσι. Να πούμε ότι δεν υπάρχει υπεραξία στο νόμισμα του 94 το κυκλοφόρητο και αυτό κάνει 1 ευρώ. Όμως στο 94 έχουμε μια ποικιλία όπου κάτω από τη λέξη ελληνική, στο γράμμα ΙΤΑ, έχουμε λίγο επιπλέον μέταλλο. Θα σας το δείξω. Εδώ βλέπετε το 94 ένα κυκλοφόρητο το οποίο κάνει 1 ευρώ. Αν όμως κάτω εδώ στη λέξη ελληνική υπάρχει λίγο επιπλέον μέταλλο, τότε η αξία του νομίσματος ξεκινάει από 10 ευρώ και μπορεί να φτάσει και αυτό τα 50 ευρώ σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση. Θα σας το δείξω αυτό το νόμισμα. Είναι η ποικιλία λοιπόν του 1994. Έτσι πρέπει το νόμισμα λοιπόν να έχει ημερομηνία 1994 όπως βλέπετε και εδώ στη λέξη ελληνική
Το βλέπετε, εδώ φαίνεται καλύτερα. Υπάρχει επιπλέον μέταλλο στο γράμμα είτε από κάτω. Μια κουκίδα, αυτή εδώ η κουκίδα. Αυτό λοιπόν ξεκινάει από 10 ευρώ και μπορεί να φτάσει στα 50 ευρώ σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση. Το 96 δεν κόβεται εκατοστάρικο. Το 98 έχει μια μικρή υπεραξία γιατί έχουμε αρκετά λίγες κοπές. Έτσι λοιπόν το 98, αν το έχετε σε ακυκλοφόρητο, κάνει περίπου 2-3 ευρώ. Να ένα νόμισμα του 98 σε καλή κατάσταση. Κάνει περίπου 2-3 ευρώ, 3-4 ευρώ έτσι σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση. Και πλέον έχουμε και το 2000, το οποίο και αυτό κάνει 1 ευρώ σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση. Τώρα θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν και κάποια εκατοστάρικα, τα οποία έχουν κοπεί με ημερομηνία 1990, 1993 και 2000, τα οποία αυτά είναι proof. Τι σημαίνει proof? Σημαίνει κόβεται για συλλεκτικούς λόγους. Δεν ήταν νομίσματα κυκλοφορίας. Σας δείχνω λοιπόν ένα proof νόμισμα του 1993. Όχι, λάθος, αυτό είναι το 2000. Λάθος νόμισμα σας έδειξα. Το 1993, θα το δούμε τώρα. Το οποίο αυτό του 93 στοιχίζει 100 ευρώ. Είναι proof, το βλέπετε, έχει ημερομηνία 1993 πάνω και γυαλίζει. Κοιτάξτε πώς γυαλίζει μέσα το δάχτυλό μου, είναι στα καθρέφτη. Δεν είναι matte όπως είναι αυτό που είναι matte. Εδώ γυαλίζει κάψουλα. Δηλαδή, αν ανοίξω την κάψουλα, δεν θα γυαλίζω μέσα το δάχτυλό μου. Εδώ το είδατε να γυαλίζει λόγω κάψουλα. Σε ένα λεπτάκι να το ανοίξουμε για να το δείτε. Είναι ένας μπακαλίσικος τρόπος για να καταλαβαίνετε το proof νόμισμα. Βλέπετε εδώ, εντάξει. Βλέπετε τη σκιά. Στο άλλο είναι σαν καθρέφτης. Το άλλο είναι σαν καθρέφτης. Λοιπόν, με ημερομηνία 1993, αυτό δηλαδή που βλέπετε κάνει 100 ευρώ. Αν το βρείτε μόνο του, συνήθως το βρίσκεται με συλλογή. Βλέπετε πώς γυαλίζει πάνω στο φακό, πώς γυαλίζει έτσι. Εάν έχει ημερομηνία 1990 κάνει 500 ευρώ, ενώ αν έχει ημερομηνία 2000 κάνει πάλι 500 ευρώ. Έτσι, αλλά αναφερόμαστε στα proof νομίσματα του 1990-1993 και 2000. Τα ξεχωρίζετε γιατί δεν είναι μάτα νομίσματα, είναι σαν καθρέφτης. Δηλαδή καθρεφτίζεται μέσα το δάχτυλό σας. Έτσι. Είναι νομίσματα τα οποία είναι proof. Είναι κομμένα μόνο για συλλεκτικούς λόγους. Συνήθως συνοδεύονται με την κασετίνα τους μέσα, με το πιστοποιητικό τους κτλ. Δεν τα βρίσκεται δηλαδή από ώρες αυτά τα νομίσματα. Αυτά είναι τα εκατοστάρικα τα οποία έχουν υπεραξία. Πάνω ναι, υπάρχουν χρυσά ελληνικά νομίσματα. Δείξαμε προηγουμένως τις 20 δραχμές του 1884, του 1876, το χρυσό του 1833, ναι. Έχει ελληνικά. Γενικά το ελληνικό κράτος έχει κόψει αρκετά χρυσά νομίσματα. Τα 500 που λέει ο φίλος μας εδώ πέρα, ο Lost, φίλε μου, δυστυχώς αυτά δεν έχουν καμία υπεραξία και δεν θα αποκτήσουν και καμία υπεραξία, παρόλο που είναι πολύ πολύ όμορφα νομισματάκια. Γιατί δυστυχώς είναι φτηνό το υλικό τους, είναι χαλκονικέλινα νομισματάκια, τα 500. Δυστυχώς δεν κόπηκαν σε κοπές όπως τα 100 αυτά, σε proof κοπές για να έχουμε όμορφα νομίσματα. Σε αυτά αναφέρει το φίλος μας, σε αυτά τα 500 δεν είναι του 2000, είναι του 2000 ουσιαστικά τα νομίσματα, γράφουν Αθήνα 2004, αλλά ουσιαστικά όλα τα νομίσματα έχουν πάνω εδώ την ημερομηνία 2000. Εδώ βλέπουμε τον Ολυμπιονίκη Σπυρολούι. Συνολικά έχουν κοπεί 24 εκατομμύρια, χαλκονικέλινα, χαμηλής αξίας. Σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση τα πάρετε περίπου 2 ευρώ. Αν τα νομίσματα προέρχονται από ρέστα, στοιχίζουν περίπου 1 ευρώ. Από 1 ευρώ και κάτω. Εδώ βλέπετε ένα όμορφο νομισματάκι του 2000, το οποίο κάνει περίπου 2 ευρώ. Δεν έχουν δυστυχώς αυτά τα νομίσματα υπεραξία. Και ούτε θα αποκτήσουν, αν με ρωτάτε. Δηλαδή, μαζέψτε τα για μια συλλογή, πάρτε από ένα τεμάχιο, δεν υπάρχει λόγος να πάρετε παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ τον Όρη για το follow. Είναι καλό νόμισμα, λέει ο φίλος μας. Ναι, όσο καλό και να είναι, φίλε μου, μέχρι 2 ευρώ δεν πάει παραπάνω. Και τα 2 δολάρια ευσελέρια στο 2000 έχουν ποικιλία με διπλό δίσκο. Το έμαθα σήμερα. Ωραία, ενδιαφέρον. Α, ναι, Βασίλη, είναι αυτό που. Πολύ ωραίο, ναι, ναι. Είναι αυτό που μου στείλες, νομίζω, έτσι. Ευχαριστώ τη Ρία για το follow. Το ίδιο το 98 αξία τίποτα πάνω, γιατί το 98 δεν έχει κάνει ποικιλία, κάνει περίπου 3 ευρώ σαν κυκλοφόρητο, σε πολύ πολύ καλή κατάσταση, κάνει 3 ευρώ. Το 98 έχει μια μικρή υπεραξία, όλα τα άλλα κάνουν 1 ευρώ σαν κυκλοφόρητα, το 98 κάνει 3 με 4 ευρώ. Καλό βράδυ με υγεία, φίλε Greek Collector, καλό βράδυ, καλέ μου φίλε και σε σένα. Το 98 αυτό που σου είπα, 3 ευρώ, 3-4 ευρώ δεν κάνει παραπάνω. Σε πολύ καλή κατάσταση. Αλλιώς αν είναι από ρέστα, μισό ευρώ. Ευχαριστώ πολύ τον Άσε μας τώρα για το follow, ωραίο username. Λοιπόν, κοιτάξτε παιδιά, τώρα όταν μιλάμε για νομίσματα αξίας, να δείξω ένα πολύ όμορφο πάλι της mailing. Καταρχάς, στις 30 δραχμές
το 1963, το οποίο το έχει βγάλει πάρα πολύ όμορφο. Πιο μικρό βέβαια σε σχέση με το 30 δραχμό το κανονικό, αλλά έχει πολύ πολύ όμορφες λεπτομέρειες. Γενικότερα η Mailing, παιδιά, έχει κόψει πολύ πολύ όμορφα νομισματάκια. Πολύ κοντά με το πραγματικό. Απλά είναι πολύ πιο μικρό σε διάμετρο, αλλά είναι πιο παχύ. Έτσι, και εδώ μιλάμε για νομισματάκι περίπου αξίας 50 ευρώ, τα οποία είναι βέβαια αντίγραφο, έτσι, το συγκεκριμένο της Mailing, αλλά είναι από τα. Γενικά η Mailing έχει κόψει πολύ όμορφα αντίγραφα. Πολύ όμορφα νομίσματα, έτσι, αντίγραφα. Παιδιά, γενικότερα όταν μιλάμε έτσι για πιο ακριβά νομίσματα, μιλάμε για νομίσματα πριν το 1900, να ξέρετε, για ελληνικά, έτσι. Δηλαδή αυτά το 1900 τα μεταγενέστερα, για να έχουν μια αξία, πρέπει να είναι χρυσά ή ασημένια. Ή και να είναι κάποιες πολύ δύσκολες ποικιλίες που έχουν κάποια υπεραξία. Δηλαδή, ακόμη και σε χάλκινα νομίσματα, ένα μονόλεπτο του 1870 εδώ που βλέπετε του Γεωργιού, που είναι ουσιαστικά και το πιο δύσκολο νόμισμα του Γεωργιού, σε μια τέτοια κατάσταση που το βλέπετε, το νόμισμα πάει πάνω από 100 ευρώ. Τα μονόλεπτα, έτσι, ή του 79 πάλι αντίστοιχα, έτσι. Δηλαδή θέλω να πω ότι από το 1900 και μετά πέφτουν αρκετά η αξία τους. Και βέβαια αρκετά δύσκολα νομίσματα είναι τα καποδιστριακά, δηλαδή τα νομίσματα του Καποδίστρια και τα νομίσματα του Όθωνα. Αρκετά δύσκολα νομίσματα αυτά, ειδικά για του Όθωνα υπάρχει έτσι μεγάλη ζήτηση στα ασημένια του Όθωνα, να ξέρετε. Το 1/4 της δραχμής, το οποίο είναι ασημένιο, έτσι είναι τα πρώτα ουσιαστικά που κόβονται, τα πρώτα νομισματάκια τα οποία κόβονται. Εδώ βλέπετε το 1/4 της δραχμής, τα 25 cents δηλαδή, 1/4 της δραχμής του 1833, αυτό είναι πραγματικό νόμισμα, έτσι. Το οποίο είναι ασημένιο, δηλαδή αυτά ξεκινάνε τώρα από 100 ευρώ. Όμορφο νόμισμα, η μισή δραχμούλα, πάλι του 1833, αυτά κόβονται πρώτη χρονιά το 1833. Και εδώ βλέπετε ένα πολύ πολύ όμορφο νόμισμα μισής δραχμής του 1833. Και από εκεί και πέρα μετά πάμε στη μία δραχμή, η οποία η πρώτη σύγχρονη ελληνική δραχμή, παιδιά, κόβεται το 1832. Έτσι, ο Καποδίστριας δεν κόβει δραχμές, κόβει φοίνικες. Έτσι λοιπόν η πρώτη σύγχρονη ελληνική δραχμή, γιατί κοβόντουσαν και στην αρχαία Ελλάδα δραχμές. Εδώ λοιπόν έχουμε το 1832, η πρώτη σύγχρονη ελληνική δραχμή, μετά ουσιαστικά από την απελευθέρωση της κομμάτιου της χώρας μας από τους Οθωμάνους. Έτσι, πάλι με τον Όθωνα μπροστά. Άλλη ημερομηνία 1832, δεν είναι ο ελληνικός Συραιός, είναι ο βαβαρικός Συραιός, καθώς ο Όθωνας ήταν βαβαρός, δεν είναι ο ελληνικός Συραιός αυτός. Και από εκεί και πέρα μετά, έτσι υπάρχει μεγάλη ζήτηση για τα πεντάδραχμα του Όθωνα. Εδώ βλέπετε ένα όμορφο μεγάλο πεντάδραχμα σημαίνει του 1833, ο κοπής μονάχου, χωρίς τα σήματα του νομισματοκοπείου. Θα σας δείξω πώς είναι και η κοπή Παρισίου, τα οποία αυτά ξεκινάνε πλέον από 150 ευρώ σε τέτοιες καταστάσεις. Σας δείχνω και ένα όμορφο Παρισίου, το 1833, που εδώ βλέπετε ότι έχει αγκυρούλα και το α, που σημαίνει ότι είναι από νομισματοκοπείο Παρισίου. Και πάλι από την μπροστινή πλευρά έχουμε τον Όθωνα, όμορφο νόμισμα αυτό, με όμορφη πατίνα. Ωραίο νομισματάκι. Λοιπόν, να σας δείξω πως ήταν ένας κενός δίσκος, το έχω δείξει αρκετές φορές, δεν ξέρω τώρα. Ένας κενός δίσκος, θα σας δείξω από ποιο νόμισμα είναι. Από ποια νομίσματα είναι από 10 λεπτά του Όθωνα. Εδώ είναι, έτσι ήταν, παιδιά, οι δίσκοι. Και πηγαίνανε στο νομισματοκοπείο και τα χτυπούσε η μήτρα μπροστά και πίσω και δημιουργούσε τα νομίσματα. Εδώ λοιπόν είναι ένας κενός δίσκος εποχής, αρκετά ιδιαίτερο. Τώρα μου το πούλησαν ως κενό δίσκο, πιθανότατα επειδή το έχω βάλει σε φασματογράφο να είναι. Και να πούμε ότι από τις δεκάρες η πιο δύσκολη δεκάρα είναι το 1851. Ένα λεπτάκι να πατήσω εδώ γιατί κάποιος μου στέλνει για συνδιοργάνωση. Είναι το 1851, παιδιά, αυτή είναι η πιο δύσκολη δεκάρα σε κομμάτια. Έχει κοπεί σε μόλις 586.971 νομίσματα και ουσιαστικά αποτελεί τη δεκάρα με τις λιγότερες κοπές, ως δεκάρα, έτσι, για τα 10 λεπτά αναφέρομαι. Αναφέρεται και το 1833 σε 520.000, το δείξω, αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ περισσότερα του 33, γιατί βρίσκονται πάρα πολύ εύκολα. Έτσι, να σας δείξω μια δεκάρα του 33. Έτσι είναι μια δεκάρα του 33. Με ημερομηνία 1833, αλλά αναφέρονται στους 520.000, παρόλα αυτά νομίζω ότι εδώ ίσως είναι πολύ περισσότερα, απλά είναι μονάχου βέβαια κομμένα αυτά, αλλά γενικότερα του 33 τα βρίσκω πολύ πιο εύκολα, ενώ αρκετά δύσκολα βρίσκω του 47, παρόλο που του 47, του 1847, αναφέρονται, ήταν και ουσιαστικά και η τελευταία δεκάρα που βρήκα, αρκετά δύσκολη. Αναφέρονται ότι έχει κοπεί σε 720.000. Δεν πιστεύω ότι κόπηκαν σε τόσο μεγάλο αριθμό.
καθώς είναι ένα νόμισμα που σχετικά το βρίσκει σε αρκετά δύσκολη κατάσταση. Με μεγάλη δυσκολία. Και με όσους έχω συζητήσει μου λένε ότι είναι αρκετά δύσκολη δεκάρα. Λοιπόν, για τα νομίσματα της Ελισάβετ Αντώνη έκανα το προηγούμενο διάστημα. Δείξαμε με τη σελίδα, είναι έτοιμη Octavius Stock. Δεν μπόρεσα τελικά να πάρω, ήθελα να πάρω το domain ecoins.gr, αλλά το είχε πάρει κάποιος, αλλά το έκανα elcoins.gr. Είναι σηκωμένη, δεν είναι ολοκληρωμένη, την ολοκληρώνω, αλλά τη σήκωσα. Άρα το domain είναι αυτό, χωρίς παύλες, elambdacoins.gr, έτσι είναι ένα site δικό μου, το οποίο προσπαθώ να αποτυπώσω όλες τις τιμές των νομισμάτων. Δεν είναι ακόμα ολοκληρωμένο, θέλει δουλίτσα ακόμα, αλλά είμαι σε καλό σημείο. Πάντως είναι πάνω, είναι σηκωμένη πλέον η σελίδα. Γεια σας, είχα βρει τυχαία στην Κρήτη ένα Soldino του 1600, αλλά σε μέτρια κατάσταση. Έχουν αξία, φίλε μου. Έχουν αξία γενικότερα αυτά τα νομίσματα, τα οποία τα κυκλοφορούσαν γενικότερα σε περιοχές οι οποίες βρισκόντουσαν υπό βενετική κατοχή. Ο λόγος που έχουμε κοπές και στην Κρήτη, όπως και στα νησιά του Ιωνίου, θα σας δείξω τώρα, είναι διότι επειδή θεωρούσαν αυτά τα εδάφη οι Βενετοί ότι πολύ πιθανόν να κατακτηθούν από Οθωμανούς, για να μην τους δημιουργήσουν προβλήματα κυκλοφορώντας τα δικά τους νομίσματα που κυκλοφορούσαν στις δικές τους περιοχές, τους βάζαν και κόβανε λοιπόν τοπικά νομίσματα και στην Κρήτη και στα νησιά του Ιωνίου, με αποτέλεσμα με αυτόν τον τρόπο να διασφαλίζεται ότι αν τελικά καταληφθεί η Κρήτη όπως έγινε από τους Οθωμανούς, να μην έχουν πρόβλημα ρευστότητας. Δηλαδή τι κάνανε, ουσιαστικά κόβανε το συγκεκριμένο νόμισμα, το καταργούσανε και έτσι λοιπόν τελειώνει το θέμα τους. Δεν θέλανε λοιπόν οι κατακτητές να βρίσκουν δικά τους νομίσματα στις περιοχές που κατακτούσαν. Εδώ σας δείχνω λοιπόν ένα Dalmat Alban, ένα νόμισμα το οποίο κοβόταν στη Δαλματία. Η Δαλματία ήταν η περιοχή που αφορά τον Αυρακικό κόλπο μέχρι και την Αλβανία. Και ουσιαστικά ήταν νομίσματα τα οποία κοβόντουσαν για τις περιοχές που είχαν κατακτήσει οι Βενετοί. Για λογαριασμό λοιπόν των Βενετών. Από την μπροστινή πλευρά λοιπόν λέει Dalmat Alban, από την πίσω πλευρά βλέπουμε τον Λέοντα του Αγίου Στεφάνου, θα το δούμε σε καλύτερο νόμισμα. Τα οποία ήταν νομίσματα που κοβόντουσαν, σας λέω, για λογαριασμό των Βενετών. Κυκλοφορούσαν στα νησιά του Ιωνίου, έτσι, στην Πελοπόννησο αργότερα κτλ. Εδώ είναι ο Ιρλανδικός Λέοντας, όσο φαίνεται. Θα το δούμε σε αρκετά νομίσματα. Άλλα νομίσματα τα οποία κόπηκαν περίπου εκεί το 1670 μέχρι και το 1690 είναι τα Dalmat Morea. Εδώ φαίνεται πολύ καλύτερα όπως είναι ο Λέοντας του Αγίου Στεφάνου και ο Ιρλανδικός. Έκανε λάθος ο Λέοντας του Αγίου Στεφάνου. Είναι τα Armata and Morea, τα οποία είναι νομίσματα τα οποία κοβόντουσαν και δόθηκαν στα πληρώματα των Βενετών, οι οποίοι επιτέθηκαν στην Πελοπόννησο εκείνη 1680 με 1690, προκειμένου να την κατακτήσουν από τους Οθωμανούς. Και έτσι λοιπόν πληρώθηκαν τα πληρώματα με τέτοια νομίσματα. Εδώ το βλέπουμε και σε μια ακόμα έτσι πιο καλή κατάσταση. Να πούμε ότι αυτά κόβονται, και εδώ φαίνεται πολύ όμορφα ο Λέοντας του Αγίου Στεφάνου. Να πούμε λοιπόν ότι αυτά παιδιά τα νομίσματα είχαν διαφορετικό βάρος κάθε χρονιά, καθώς άλλαζε η τιμή είναι χάλκινο, του χαλκού, με αποτέλεσμα είτε να είναι πιο λεπτά είτε λίγο πιο χοντρά, ανάλογα με την τιμή του χαλκού εκείνη την εποχή. Και έτσι λοιπόν ανάλογα τη χρονιά δεν έχουν ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά, τα χαρακτηριστικά αλλάζουν. Να δείξω ένα αρκετά δύσκολο νόμισμα. Το νόμισμα το οποίο κόβανε αυτό που έλεγα προηγουμένως και για την Κρήτη, τα τοπικά δηλαδή νομίσματα. Εδώ είναι Κόρφου, Κεφαλονιά και Ζάντ. Έτσι, άρα είναι Κέρκυρα, Κεφαλονιά και Ζάκυνθος. Αυτά λοιπόν τα βάζανε οι Βενετοί και κοβόντουσαν σε νομισματοκοπία των νησιών, προκειμένου αν αυτά τα νησιά κατακτηθούν, που έγινε στη συνέχεια αυτό, έτσι, στο τέλος τα νησιά ενσωματώθηκαν στην Ελλάδα, αφού ανήκανε πρώτα στην Αγγλία, έγιναν ουσιαστικά δώρο των Άγγλων το 1864, επειδή ανέλαβε ο Γεώργιος βασιλιάς Ελλάδος και ήταν απέτηση του πατέρα του να δώσουν οι Άγγλοι τα νησιά. Το κάνανε οι Άγγλοι γιατί δεν θέλανε να αναλάβει δικός τους βασιλιάς, καθώς δεν θέλανε να αναλάβει κάποιος ο οποίος θα ερχόταν σε κόντρα με τους Οθωμανούς από την Αγγλία. Ήταν δηλαδή να αναλάβει της Βικτωρίας γιος, υπήρξε αντίδραση και έτσι λοιπόν ανέλαβε ο Δανός βασιλιάς ο Γεώργιος, αλλά με την συμφωνία ότι οι Άγγλοι θα παραδίδαν τα νησιά του Ιωνίου στο δώρο στην Ελλάδα, όπως και έγινε. Και να σας δείξω και τα δύο Soldi.
τα Sole et Armata, που πάλι και αυτά κόπηκαν για να ενισχύσουν πάλι έτσι αρκετά δύσκολο νόμισμα και αυτό να ξέρετε, τα Sole et Armata, για να ενισχύσουν ουσιαστικά το ναυτικό των Βενετών στην εκστρατεία που κάνανε στην Πελοπόννησο, προκειμένου να την κατακτήσουν αυτή, δηλαδή ουσιαστικά να την απελευθερώσουν ως απελευθερωτές πήγαν, αλλά στην πραγματικότητα θέλουν να την κατακτήσουν αυτή από τους Οθωμανούς. Άρα έχουν αξία γενικότερα τα Σολντίνο, έτσι, ειδικά το 1600, αρκετά. Σου έδειξα και εγώ νομίσματα περίπου εκείνης της εποχής. Τα 10 λεπτά του 1869 λέει ο φίλος μας, το οποίο είναι το πρώτο δεκάλεπτο που κόβει ο Γεώργιος. Αναλαμβάνει λοιπόν ο Γεώργιος Βασιλιάς το 1800, ουσιαστικά 63-64, γιατί μείναμε ένα χρόνο σχεδόν χωρίς βασιλιά, προκειμένου να δεχτεί κάποιος να έρθει. Υπήρχαν αρκετές αρνήσεις να έρθουν εκείνη την περίοδο να αναλάβουν ως βασιλιάς της χώρας μας από διάφορες βασιλικές οικογένειες της Ευρώπης, επειδή και ο λόγος ήταν ότι βρισκόμασταν σχεδόν σε ανοιχτό πόλεμο με τους Οθωμανούς. Κανείς λοιπόν δεν ήθελε να τα βάλει με την ισχυρή τότε πύλη τους Οθωμανούς, και έτσι λοιπόν καμιά οικογένεια δεν ήθελε να στείλει το παιδί του να αναλάβει βασιλιάς της χώρας μας. Ούτε ο πατέρας του Γεώργιου ήθελε, ο παππούς του επέμενε, ο οποίος ήταν ο βασιλιάς της Δανίας. Και έτσι λοιπόν αναλαμβάνει ο Γεώργιος. Εδώ το βλέπουμε σε μικρή ηλικία. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το νόμισμα των 10 λεπτών του 1869 ή διόβολο, βλέπετε πάνω, δύο βολοί. Ο ένας οβολός είναι τα 5 λεπτά. Εδώ βλέπουμε σχετικά ένα όμορφο νομισματάκι. Να πούμε ότι το νόμισμα αυτό, μάλλον το βάλουμε πάνω. Να πούμε λοιπόν ότι το νόμισμα αυτό κόπηκε το 1869. Ο αριθμός που θα πω αφορά το 69 και το 70 δεν έχει διαχωριστεί. Ξέρουμε δηλαδή αριθμό για τις δύο ημερομηνίες. Κόπηκε σε 14.494.162 νομίσματα στο Στρασβούργο. Ξεκινάνε από 11 ευρώ σε χαμηλές καταστάσεις, 17 με 35 ευρώ σε μέτρες, γύρω στα 60 σε σχεδόν ακυκλοφόρητο και φτάνει και τα 160 ευρώ αν το νόμισμα είναι σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση. Είναι νόμισμα το οποίο, όπως είπαμε προηγουμένως, είναι χαλκός. Μπορώ να μπω στο site λίγο μέσα να δω τα χαρακτηριστικά του. Ένα λεπτάκι να ανοίξει λίγο, γιατί έχω ανοίξει τον υπολογιστή. Όμορφο νόμισμα, ας το βάλω επάνω. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν στην χρονολογία αυτή, να το δω από το site μας. Με βοηθάει πάρα πολύ και εμένα στα live πλέον. Να πούμε λοιπόν ότι το νόμισμα έχει βάρος 10 γραμμάρια, διάμετρο 25 χιλιοστά και πάχος 1,2. Τα υπόλοιπα σας τα είπα, έτσι. Λοιπόν, και να δείξουμε και το 5 λεπτό του 69, τον οβολό, το οποίο είναι ακριβώς ίδια χαρακτηριστικά στο νόμισμα, απλά είναι μικρότερο σε διάμετρο και σε βάρος. Εδώ βλέπετε ένα πολύ όμορφο νόμισμα των 5 λεπτών. Βλέπετε μια πολύ καλό χτύπημα, πολύ καλά χτυπημένο. Εδώ αυτό που βλέπετε είναι πλαστικό. Είναι φοβερό νόμισμα αυτό. Είναι σχεδόν ακυκλοφόρητο. 5 λεπτά λοιπόν και βλέπετε πάνω γράφει βολός. Απλά έχουν κοπεί αρκετά μεγάλος αριθμός, γιατί είναι τα πρώτα που κόβει, όπως και το μονόλεπτο του 69, το οποίο είναι και το πιο φθηνό μονόλεπτο. Έτσι, ένα όμορφο νομισματάκι, το οποίο και αυτό είναι χάλκινο νόμισμα, το μονόλεπτο. 1 λεπτό. Να πούμε ότι τα πρώτα μονόλεπτα βέβαια τα κόβει ο Θωμάς, έτσι. Λοιπόν, αναδημοσίευση, ευχαριστώ πολύ τον Σπύρο το Λάκο για την αναδημοσίευση, ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να αγοράσουμε ασήμι, τι λέτε? Παιδιά, νομίζω ότι είναι ευκαιρία στις τιμές που κινείται. Δηλαδή, αν βρείτε ασήμι τώρα να αγοράσετε το γραμμάριο περίπου εκεί 2,3, νομίζω ότι είναι ευκαιρία. Εγώ προσωπικά αγόρασα. 2 δραχμές, μας λέει ο φίλος μας, του 1926 ο Βυζαντινός. Ένα νόμισμα, φίλε μου, που είναι χαλκονικέλινο. Να πούμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε στην περίοδο της δεύτερης ελληνικής δημοκρατίας, 1924-1935. Έχουμε δηλαδή δημοκρατία στη χώρα μας, υποτιθόμενη δημοκρατία, έτσι, γιατί αλλάξαμε 18 πρωθυπουργούς σε αυτό το διάστημα. Να πούμε λοιπόν ότι το ελληνικό κράτος κόβει νομίσματα το 1926 και μέσα σε αυτά κόβει και το διδραχμό του 1926. Ένα νόμισμα λοιπόν το οποίο είναι, όπως είπαμε, χαλκονικέλινο.
Το βάρος του είναι 7,5 γραμμάρια και έχει 27 χιλιοστά διάμετρο. Έχει κοπήσει 22 εκατομμύρια. Από την μπροστινή πλευρά βλέπουμε τη Θεά Αθηνά. Έτσι, έχουμε τη Θεά Αθηνά που κοιτάει αριστερά. Και από την πίσω πλευρά έχουμε την ονομαστική αξία του νομίσματος. Πολύ απλό νόμισμα και πολύ όμορφο. Να πούμε λοιπόν το συγκεκριμένο ξεκινάει από 80 λεπτά. Σε μέτρες καταστάσεις είμαστε περίπου 1,5 με 8 ευρώ. Αν μιλάμε για ένα σχεδόν ακυκλοφόρητο είμαστε στα 16 ευρώ. Αν μιλάμε για ένα ακυκλοφόρητο είμαστε περίπου στα 25 ευρώ. Στην τιμή δεν αναφέρουμε σε νόμισμα το οποίο είναι πιστοποιημένο. Αναφέρουμε σε νομίσματα το οποίο είναι απιστοποιητά για τους συλλέκτες. Έτσι. Πολύ πολύ όμορφο νομισματάκι εκείνης της εποχής και πολύ αρκετά ιδιαίτερο. Να βγάλω εγώ και το 10 λεπτό από πάνω. Να βάλουμε, να βάλουμε το κατοσάρικο. Που είναι στην καψουλίτσα του μέσα και γυαλίζει και είναι όμορφο. Λοιπόν, συνεχίζω με το επόμενο νομισματάκι. Την επόμενη ερώτηση. Δώσαμε απλά ένα δευτερόλεπτο, παιδιά, να βάλω το 10 λεπτό στη θέση του. Είναι κρίμα να είναι εκτός και να το χτυπάω δεξιά και αριστερά. Κάποια στιγμή θα μιλήσουμε και για τις ποικιλίες αυτών των νομισμάτων, έτσι, που αφορά έτσι πιο πολλοί συλλέκτες, αλλά θα το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ το φίλο μου το Σπύρο εδώ πέρα το Λάκκο για την αναδημοσίευση. Ευχαριστώ πολύ, Σπύρο. Ο Χρήστης, ευχαριστώ πολύ το Μάριο, το Σάμιο για το follow. Σε ευχαριστώ πολύ, Μάρια. Τις τιμές τις λέω, Μάρια, σε όλα. Δραχμές με το κιλό από πού μπορώ να αγοράσω φθηνά. Νομίζω και μοναστεράκι μπορεί να βρεις φθηνά και σε μαγαζιά που πουλάνε νομίσματα στο κέντρο της Αθήνας. Αν μένεις Αθήνα, αρχές Σοφοκλέους είναι ο δρόμος που είναι το χρηματιστήριο. Έχει μια στοά μέσα, έχει μέσα 5-6 μαγαζιά. Τα μισά που πουλάνε με το κιλό. Αν έχω χρυσό. Όχι, δεν είναι χρυσά αυτά που βλέπεις. Αυτά είναι τα κατοσάρικα. Δεν είναι χρυσά, όχι. Μίλησέ μας για τη δραχμή. Κοίτα να δεις, μεταξένια, η πρώτη σύγχρονη ελληνική δραχμή κόβεται το 1832. Την έδειξα και προηγουμένως. Είναι νόμισμα δηλαδή το οποίο το κόβει ο Όθωνας. Ο Καποδίστριας δεν κόβει δραχμές, κόβει φοίνικες. Τώρα από εκεί και πέρα αναφέρουμε στην πρώτη σύγχρονη ελληνική δραχμή. Το συγκεκριμένο μετά κόπηκε και το 33, θα σου το δείξω, και το 34 και το 45, έτσι. Δηλαδή κόπηκε μετά αρκετές χρονιές και βέβαια από εκεί και πέρα μετά κόβει και ο Γεώργιος 6 δραχμές. Εδώ του 1833 επί Όθωνα. Έτσι, η πρώτη κόβεται το 1832. Συνήθως τα νομίσματα δηλαδή και του Γεωργίου οι δραχμές είναι ασημένιες. Όλες. Ο Γεώργιος κόβει 6 δραχμές. Την πρώτη του την κόβει το 1868. Θα σε δείξω. Και μετά κόβει 73, 74, το 83 και κόβει, θα σου δείξω και την τελευταία του δραχμή που είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη. Έτσι, οι πρώτες δραχμές, να ξέρετε, γενικότερα όλων των βασιλείων έχουν πάνω το βασιλιά και από πίσω την ονομαστική αξία. Τώρα, στη δεύτερη ελληνική δημοκρατία, δηλαδή 1824-1835, οι δραχμές γίνονται χαλκονικέλληνες. Αυτή είναι του Γεωργίου η πρώτη, 1868, που είναι αρκετά δύσκολη η δραχμή, καθώς έχει σχετικά μικρό αριθμό κοπών. Από πίσω έχουμε τον ελληνικό θηρεό, ενώ στον Όθωνα ήταν βαβαρικός ο θηρεός από πίσω που βλέπαμε. Εδώ έχουμε τον εστεμένο ελληνικό θηρεό, μία δραχμή, έτσι πολύ πολύ όμορφο νομισματάκι. Αυτό λοιπόν το ίδιο νόμισμα κόβεται και το 73 και το 74 και το 1883 και μετά κόβει πάλι 1910 και 1911, όπου το νόμισμα έχει αλλάξει πλέον, καθώς ο Γεώργιος είναι πλέον σε μεγάλη ηλικία. Εδώ σου δείχνω η τελευταία δραχμούλα που κόβεται το 1911, που βλέπεις πλέον ο Γεώργιος είναι πλέον σε μεγάλη ηλικία. Να θυμίσουμε ότι μετά από 2 χρόνια δολοφονείται στη Θεσσαλονίκη σε μια θυμοτυπική επίσκεψη. Εδώ βλέπουμε από πίσω την Θέτιδα, η οποία πάει τα όπλα της στον Αχιλλέα, στο γιο της στον Αχιλλέα. Να το δείξουμε, είναι φοβερό το νόμισμα αυτό. Θα σας το δείξω σε λίγο μεγαλύτερο στις 2 δραχμές για να φαίνεται καλύτερα. Από την μπροστινή πλευρά λοιπόν έχουμε τον Γεώργιο και από την πίσω πλευρά έχουμε τη Θέτιδα, η οποία πάει τα όπλα της στον Αχιλλέα. Έτσι βλέπουμε την ασπίδα του Αχιλλέα. Πάνω στην ασπίδα υπάρχει Μέδουσα, το κοντάρι το οποίο διακρίνεται πίσω και κινείται πάνω σε άλογο. Έτσι είναι φοβερό, είναι σαν πίνακας λοιπόν το συγκεκριμένο νόμισμα. Ασημένια όλα αυτά τα νομισματάκια. Τώρα εντάξει, εξίσου εξαρτάται τις καταστάσεις και εξαρτάται και τη χρονολογία, γιατί η κάθε χρονολογία έχει διαφορετικό αριθμό κοπών, με αποτέλεσμα κάποια να είναι πιο εύκολα, κάποια να είναι πιο δύσκολα. Αν θέλετε κάποια συγκεκριμένη, πες μου. Στη συνέχεια γίνεται χαλκονικέλιο ουσιαστικά από το 26 και μετά.
Και από εκεί και πέρα μετά παραμένει χαλκονικέλιο μέχρι και τις τελευταίες δραχμούλες που, εντάξει, οι τελευταίες αυτές που κόβεται από το 76 και μετά αλλάζει πάλι το υλικό τους, αλλά γενικότερα είναι φτηνά νομίσματα. Αυτά τα νομίσματα κυκλοφορίες. Δεν υπάρχει πλέον κάτι ακριβό. Τα ακριβά είναι τα σημαίνια. Με πιο ακριβά αυτά του όθωνα που σου έδειξα. Φαντάζομαι ότι αυτό το όθωνα σε αυτή την κατάσταση που το έδειξε ξεκινάει από 100 ευρώ. Και η αξία του μπορεί να ανέβει αρκετά. 20 δραχμές το 76 με 86 αν έχουν καμιά αξία δεν έχω από την αρχή. Μου έχει μόνο το 82, την οποία την έδειξα προηγουμένως. Να το ξαναδείξω πάλι. Είναι μια ποικιλία το 82, το οποίο ναι, έχει αξία. Απλά να σου πω ποια έχουν από το 82 αξία. Λοιπόν, το έχω βγάλει κιόλας. Πρέπει να είναι κάπου έξω. Δώσουμε ένα δευτερόλεπτο γιατί μπορεί να το έχω βάλει σε λάθος σημείο, αν έχει μπει σε λάθος σημείο. Ναι, έχει μπει σε κάποιο λάθος σημείο. Δεν θα το βρούμε σύντομα. Λοιπόν, σου δείχνω το απλό το 82, δεν πειράζει. Θα τη βρούμε και την ποικιλία, κάπου την έβαλα λάθος, κάπου άλλο την άλλη, δεν πειράζει. Λοιπόν, σου δείχνω το απλό το 82. Απλά για να σου πω την... ενώ το άλλο ήταν η ποικιλία που έδειχνα προηγουμένως, δεν πειράζει. Κάπου το ακούμπησα τώρα. Θα το βρω μετά το live. Λοιπόν, πάμε εδώ. Αυτό είναι το απλό. Αυτό είναι που κάνει... Αυτό δεν κάνει τίποτα. Κάνει 20 λεπτά. Ερχόμαστε λοιπόν στον πρώτο κύωνα, στην πρώτη κολόνα και μετράμε τις ακμές, τις γραμμούλες. Αν οι γραμμούλες είναι 6, όπως είναι αυτό, το νόμισμα δεν έχει καμία αξία. Αν οι γραμμούλες είναι 5, είναι το προηγούμενο νόμισμα που έδειξα όσοι εσείς ήταν μέσα, τότε η αξία του νομίσματος είναι, ξεκινάει από 15 ευρώ. Αν οι γραμμούλες εδώ πέρα, οι ακμές, εδώ οι γραμμούλες είναι 7, πρέπει να τις μετρήσεις μία-μία, τότε το νόμισμα ξεκινάει από 80 ευρώ. Ενώ αν οι γραμμούλες είναι 8, δηλαδή σε αυτό εδώ πέρα το σημείο έχουμε 8 γραμμούλες, σαν πρώτο κύωνα πάντα μιλάμε, και η ημερομηνία πρέπει να είναι 82, όχι άλλο νόμισμα, μόνο το 82, τότε το νόμισμα ξεκινάει από 120 ευρώ. Είναι οι ποικιλίες του 20άρικου, μόνο αυτό το 20άρικο έχει υπεραξία. Και από εκεί και πέρα είναι το proof, το οποίο θα σου δείξω, το 82, το οποίο κάνει όμως δεν κάνει κάτι, κάνει 3-4 ευρώ. Το 78 με συγχωρείς, το proof του 1978. Κάτσε μήπως βρούμε και το... και αυτό που ψάχνουμε. Να το proof του 78. Το οποίο και αυτό ας πούμε έχει μια υπεραξία λόγω του ότι είναι proof σημαίνει επιμελημένη κοπή. Έτσι το βλέπεις πως γυαλίζει, άλλο νόμισμα. Είναι 20 δραχμές λοιπόν το 1878, αλλά είναι το proof, είναι το συλλεκτικό, δεν ήταν νόμισμα κυκλοφορής αυτό. Κοβόταν μόνο για συλλεκτικό λόγο, έτσι. Είναι το βλέπεις, είναι σαν καθρέφτης, βάζει το δάχτυλο σου μέσα και καθρεφτίζει. Έτσι είναι το proof του 78. Και από εκεί πέρα είναι και το proof του 1993, αν με ρωτάς, που αλλάζει βέβαια το νόμισμα. Το οποίο και αυτό κάνει γύρω στα 30 ευρώ, αλλά πάλι μιλάμε για το proof του 93, το οποίο έχει κοπεί μόλις σε 9.600 κομμάτια και είναι μόνο αυτό, 93 επάνω ημερομηνία. Έτσι, 9.600 κομμάτια και είναι μόνο η επιμελημένη κοπή, η οποία είναι μόνο για συλλεκτικούς λόγους. Δεν ήταν νόμισμα κυκλοφορής αυτά με το Διονύσιο Σολομό. Αυτά ουσιαστικά είναι τα 20 που έχουν υπεραξία. Από το 1976 μετά πάντα, έτσι. Το 20 δραχμα. Έχω 180 χρόνια επανάσταση. Κάποιο μεταλλιάκι είναι αυτό, φίλε Βλάση, που έχεις. Ευχαριστώ πολύ το Σπύρο το Λάκκο για την αναδημοσίευση. Ευχαριστώ πολύ το φίλο Keeping1 για το follow. Ευχαριστώ πολύ. Το Γιώργο για την κοινοποίηση του live. Το Γιώργο τον Πιτσούνη. Σε ευχαριστώ πολύ, φίλε Γιώργο. Γεια σου, μας λέει ο φίλος μας. Ο Παπάκι Pig1. Έτσι είναι το σωστό, Παπάκι Pig1. Ευχαριστώ πολύ τον Σπύρο τον Λάκκο πάλι για την δημοσίευση. Το Γιώργο που έκανε το παιδί κοινοποίηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, μια χαρά. Αν θέλει οποιοδήποτε μπορεί να μας ζητήσει να δούμε οποιοδήποτε νόμισμα. Καληνύχτα με τα ξένια, καληνύχτα. Καλό βράδυ. Αν θέλει οποιοδήποτε μπορεί να... Έχουμε λίγη ώρα ακόμα. Μπορεί να ζητήσει να δούμε οποιοδήποτε νομισματάκι. Για να μην επαναλαμβάνομαι κι εγώ. Να το γυρίσω αυτό λίγο να μην γυαλίζει. Δεν ήταν τίποτα. Αυτό που ακούστηκε.
Έπεσε ένα τραπεζάκι, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, κάτσε να βρούμε τώρα και το 20 που ψάχνουμε. Μήπως το βρω και σας το δείξω την ποικιλία. Κάπου το ακούμπησα. Σε κάποια λάθος θήκη το έβαλα λογικά. Να δείξω ένα 50, παιδιά, το οποίο είναι και αυτό μια ποικιλία έτσι αρκετά ιδιαίτερη. Είναι οι 50 δραχμές του 1988, το οποίο δεν το έχουμε πει αρκετό καιρό τώρα. Να πούμε λοιπόν το 88 το νόμισμα είναι αυτό. Αυτό είναι σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση, κάνει περίπου 1 ευρώ. Αν όμως έχουμε όμως την ποικιλία, όπου έχουμε ουσιαστικά πάνω στο. Να το γυρίσω λίγο να μην γυαλίζει. Γιατί γυαλίζει ουσιαστικά το χαρτονάκι που είναι μέσα. Έχουμε μια ποικιλία που έχουμε μια βούλα εδώ πάνω στο κατάρτι. Είναι η ποικιλία με τη βούλα στο κατάρτι. Είναι αυτό εδώ το νόμισμα. Το βλέπετε, έχει μια βούλα πάνω στο κατάρτι. Πάλι η ημερομηνία 88 πρέπει να είναι. Δεν ισχύει για άλλη ημερομηνία. Όπου αυτό ξεκινάει από 10 ευρώ και μπορεί να φτάσει και αυτό τα 50 ευρώ σε μια κυκλοφόρητη κατάσταση. Μπορεί να το βρείτε και κάτω από 10 ευρώ. Μπορεί να το βρείτε και 4 και 5 ευρώ να το πουλάνε κάποιοι. Αλλά κανονικά αυτή η ποικιλία πρέπει να ξεκινάει κανονικά από 10 ευρώ. Λοιπόν, να μην μένει κενό εδώ. Έρχομαι να δω σχόλια, κάποιος κάτι έγραψε. Έχω τις 10 δραχμές του 1968, μας λέει ο Ανδρέας. Λοιπόν, Ανδρέα, είναι ένα νόμισμα το οποίο έχει κοπεί επί Κωνσταντίνου και μάλιστα ουσιαστικά είναι... Ο Κωνσταντίνος λοιπόν αναλαμβάνει το 1964 μετά το θάνατο του πατέρα του. Το δεκάδραχμό του λοιπόν, έτσι, το δεκάλεπτο ή το δεκάδραχμο, στο δεκάδραχμο, ωραία. Το δεκάδραχμό του λοιπόν το κόβει, το πρώτο του λοιπόν δεκάδραχμο το κόβει το 68. Έχουμε λοιπόν ένα νόμισμα το οποίο είναι, να το δείξουμε. Είναι αυτό εδώ. Το οποίο είναι ένα νόμισμα χαλκονικέλιο. Για να πούμε λιγάκι από το site μέσα να δούμε χαρακτηριστικά του νομίσματος. Λοιπόν, πατάμε 64,73 και ερχόμαστε λοιπόν 10 λεπτά, 10 δραχμές 68, είναι το πρώτο, κόβεται σε 40 εκατομμύρια νομίσματα στην Κρέμνιτσα. Η σύστασή του είναι 75% χαλκό και 25 νικέλιο. Έχει 30 χιλιοστά διάμετρο με 10 γραμμάρια βάρος και 1,9 χιλιοστά πάχος. Ξεκινάει από 20 λεπτά σε χαμηλές καταστάσεις, φτάνει 40 περίπου 1 ευρώ σε μέτρες προς καλές καταστάσεις. Σχεδόν ακυκλοφόρητο είμαστε περίπου στο 1 ευρώ. Αν μιλάμε για ένα ακυκλοφόρητο, τότε μιλάμε για ένα νόμισμα περίπου των 1,5-2 ευρώ. Είναι σχετικά χαμηλής αξίας γιατί έχει πάρα πολλές κοπές και γενικότερα το υλικό του είναι φθηνό. Λοιπόν, από την πίσω πλευρά βλέπουμε τον ελληνικό θηρό με τους δύο Ηρακλείδες, τον εστεμένο ελληνικό θηρό. Ενώ από την μπροστινή πλευρά βλέπουμε την κεφαλή του Γεωργίου, του τότε βασιλιά, δεν έχουμε ακόμα χούντα, ο οποίος κοιτάει, 1967 έχουμε. Έτσι, το 67 έχουμε χούντα, έχουμε πλέον χούντα, αλλά παραμένει βασιλιάς ο Γεώργιος, παρόλο που μια χρονιά πριν έχει κάνει την προσπάθειά του να ρίξει τους χουντικούς από τη Χάνη και αυτό εξορείται στην Ιταλία. Παραμένει όμως βασιλιάς μέχρι το 1973. Και εδώ βλέπουμε λοιπόν την κεφαλή του Γεωργίου, ένα όμορφο νόμισμα. Εδώ το βλέπουμε σε μια κατάσταση σχεδόν ακυκλοφόρητο, όπου η αξία του, όπως σας είπα προηγουμένως, δεν ξεπερνάει το 1 ευρώ. Είναι σχετικά χαμηλό, χαμηλής αξίας. Τα πρώτα παρόλα αυτά νομίσματα τα οποία στο Γεώργιο έχουμε από πίσω το σύμβολο της Χούντας είναι από το 1971 και μετά. Γεώργιο λέω, το Κωνσταντίνο, συγγνώμη. Είναι από το 1971 και μετά, όπου από πίσω πλέον δεν έχουμε τον ελληνικό θηρό, αλλά έχουμε το σύμβολο της Χούντας, έτσι, το στρατιώτη μαζί με το φοίνικα. Αυτό είναι ένα νόμισμα του 1971. Από το 1971 και μετά πλέον αλλάζουν τα νομίσματα από την πίσω πλευρά και έχουμε πλέον το φοίνικα με το στρατιώτη. Αυτό αφορά έτσι και τα πιο μικρά νομίσματα, τις 1 δραχμής, των 2 δραχμών, τις 5 δραχμές κτλ. Γιώργιο Β' Βασίλη, όχι. Θέλεις το... Βασίλη, ένα νόμισμα έχω, το γνωστό το κατοστάρικο, το οποίο είναι θηρίδα. Για ευνοϊκούς λόγους. Ένα νόμισμα έχω μόνο. Εντάξει, δεν μπορείς να έχεις πολλά από τον Γιώργιο το δεύτερο, έτσι. Το αντιλαμβάνεσαι. Να πω όμως ότι και το νόμισμα του 1922, απλά για να το ξέρετε αυτό, παρόλο που πολύ το χρεώνουν στο Κωνσταντίνο, το έχει κόψει ο Γεώργιος. Αν διαβάσετε το ΦΕΚ του νομίσματος, είναι το ΦΕΚ του 1923,
Το γράφω κιόλας και στο site. Κυκλοφόρησε 3 Οκτώβρη του 1923 και όχι το 22 όπως γράφει. Είναι το Βασιλικό Διάταγμα 63 τεύχος Α, 8 Τρίτου του 23, το οποίο το υπογράφει ο Γεώργιος ο Δεύτερος. Απλά το αναφέρω μια και ρωτάει ο φίλος μας για το συγκεκριμένο. Αυτό που λέω το που είπα προηγουμένως δεν είναι νόμισμα κυκλοφορίας, είναι νόμισμα επαιτειακό. Έχει κοπήσει σε πολύ μικρό αριθμό και είναι έτσι αρκετά δύσκολο νόμισμα. Να δείξω όμως λιγάκι το δεκάλεπτο, το οποίο και αυτό είναι νόμισμα του Γεώργιου του Δεύτερου. Και να πούμε ότι είναι ένα νόμισμα το οποίο μάλιστα κόπηκε σε 120 εκατομμύρια, καθώς έχουμε ουσιαστικά τη μικρασιατική καταστροφή και ουσιαστικά ήταν το νόμισμα για να μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες εκείνης της εποχής, καθώς πολύ μεγάλος πληθυσμός μετακινήθηκε στην Ελλάδα ανθρώπων. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το νόμισμα, είναι ένα αλουμινένιο νομισματάκι του 1922, Βασίλειο της Ελλάδος. 1922 γράφει από κάτω, αλλά ουσιαστικά το 23 το νόμισμα αυτό κυκλοφόρησε και το ΦΕΚ αφορά το 23. Πολύ πολύ ιδιαίτερο νομισματάκι εκείνης της εποχής, αλουμινένιο όπως είπα, η αξία του είναι χαμηλή, δηλαδή ξεκινάει από μισό ευρώ και μπορεί να φτάσει περίπου τα 15 ευρώ σε κυκλοφόρητο. Εδώ βλέπετε ένα νομισματάκι περίπου των 3-4 ευρώ. Και αυτό λοιπόν είναι νόμισμα του Γεωργίου, του Δεύτερου. Εσύ βέβαια θέλεις να δεις τα επαιτειακά, τα οποία όπως είπα, όταν θα φτάσουμε να μιλάμε για τον Γεώργιο Δεύτερο θα το φέρω και θα το δείξω. Γι' αυτό είπα και την προηγούμενη φορά ότι είναι δύσκολο να το δείξω. Ευχαριστώ πολύ τον Αγγελάκο για την κοινοποίηση. Ευχαριστώ πολύ τον Βασίλη τον Μεϊδάνη για την κοινοποίηση. Σας ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Το user 9665 για την κοινοποίηση. 20 δραχμές μπορείς να μου πεις πώς μετράμε. Έχω βάλει το 1982. Τώρα δυστυχώς κάπου έχω βάλει την ποικιλία μου και δεν τη βρίσκω, γιατί με την ποικιλία που έχω ήταν πολύ πιο εύκολο. Αλλά κάπου τώρα το ακούμπησα το νόμισμα αυτό και δυστυχώς, φίλε μου, θα το βρω μετά το τέλος του live. Τώρα θα σου δείξω ένα νομισματάκι το οποίο είναι το κανονικό, ενώ από την ποικιλία ήταν σε καλύτερη κατάσταση και το βλέπαμε πιο καλά. Έρχεσαι στην πρώτη κολόνα, ζουμάρω όσο μπορώ και μετράμε τις γραμμές, τις ακμούλες. Αυτές εδώ πέρα τις γραμμές που βλέπεις που ξεχωρίζουν. Κάτσε εδώ γιατί πρέπει να το βάλουμε κάπου να είναι σταθερά. Να ζουμάρω όσο μπορώ. Και μετράμε εδώ τις γραμμούλες, αυτές εδώ τις γραμμούλες που βλέπεις. Αν οι γραμμούλες είναι 6 είναι το κοινό, αν είναι 5 ξεκινάει από 15 ευρώ. Αν οι γραμμούλες είναι 7, μόνο στην πρώτη κολόνα, έτσι. Αν οι γραμμούλες είναι 7 κάνει περίπου 80 ευρώ, αν οι γραμμούλες είναι 8 κάνει περίπου 120 ευρώ. Αλλά αφορά μόνο το πρώτο. Κάπου τώρα το ακούμπησα, που το έβαλα. Το έδειξα δηλαδή, σήμερα το δείχνα. Ίσως το έχω βάλει, ξέρεις, τώρα μεταξύ από... Με το άλλο φαίνεται πολύ καλύτερα. Καθώς αυτό είναι λίγο χαμηλό το νόμισμα και δεν φαίνεται καλά, εντάξει. Κοιτάω μήπως το έχω βάλει κάπου, το βρω εδώ τώρα, αλλά... Κάπου εδώ, εντάξει, 2 μπουκ έχω ανοίξει όλα και όλα. Μήπως κάποια στιγμή που άνοιξα το... Αυτό τι είναι? Τα ρωσικά. Ένα λεπτάκι, μήπως κατά λάθος το έβαλα μέσα στα νομίσματα της Ρωσίας που άνοιξα. Ιουγκοσλαβία. Ρωσία, όχι. Δεν το έχω δω. Ούτε στα ρούβλια. Κάπου το ακούμπησα τώρα. Πού το ακούμπησα? Θα βρεθεί, παιδιά, δεν χάνεται. Εδώ είναι. Στο επόμενο live θα το ξαναδούμε. Λοιπόν, την ποικιλία. Κάπου το ακούμπησα. Δες μου. Πώς μπορούμε να ξεθαμπόσουμε τα νομίσματα των δραχμών χωρίς να τα χαλάσουμε? Εξαρτάται τι νομίσματα έχεις. Δηλαδή, αν είναι ασημένια, αν είναι χρυσά, μην τα πειράζεις. Τους κάνεις ζημιά, τους χαλάς την αξία τους. Αν είναι νομίσματα πριν το 1900, μην τα πειράζεις. Τα καταστρέφεις και αυτά. Αν τώρα μιλάμε για νομισματάκια, π.χ. σαν αυτό εδώ που δείχνω το 76 και μετά, ο πιο εύκολος τρόπος είναι αν έχεις λίγο οδοντόκρεμα, λευκή, από τη μία πλευρά και από την άλλη, και μετά με ένα χαρτάκι το καθαρίζεις από το οδοντόκρεμα. Θα δεις ότι θα μαυρίσει αμέσως το χαρτάκι και θα φύγει βρώμα πάνω από τα νομίσματα. Αλλά αυτό σε νομίσματα τα οποία δεν έχουν συλλεκτική αξία. Αν το κάνεις σε συλλεκτικό, χάνει αμέσως το νόμισμα περίπου 30 με 40% της αξίας του. Αυτό με το κατοσάρικο Κώστα με τη Βεργίνα κάνει μισό ευρώ που βλέπεις.
Φίλε μου, στείλε μου όταν τελειώσεις, έχω κάτι να σου στείλω. Οκ. Στείλε μου εσύ μήνυμα γιατί εγώ θα το ξεχάσω. Συλλέγω, ναι, συλλέγω. Με ρωτάει αν συλλέγω ο φίλος μας. It's Alex. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ το user 4275 για το follow. Στείλε μου εσύ, φίλε μου, εγώ θα το ξεχάσω. Τώρα, μετά από κάθε live έχω περίπου 20-30 μηνύματα. Θα σου απαντήσω οπωσδήποτε, απλά θα το ξεχάσω. Ξεχάσω το username, είναι και λίγο δύσκολο το δικό σου. Παιδιά, υπάρχει κάτι. Τι ώρα πήγε? Πήγε 11 η ώρα. Εντάξει, έχουμε ξεκινήσει από τις 9.30 ώρα. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει οτιδήποτε, εδώ είμαι για οποιοδήποτε νομισματάκι. Αν όχι, να ανανεώσουμε το ραντεβού μας πλέον για την Κυριακή στις 9.30 ώρα που είναι θεματικό το live. Να πούμε ότι θα πούμε το τελευταίο μέρος των νομισματών του Γεωργίου, του Γεωργίου του Πρώτου. Να πούμε ότι θα μιλήσουμε για εποχή 1900 μέχρι 1900, ουσιαστικά 13 που δολοφονείται στην Θεσσαλονίκη. Θα μιλήσουμε για την απελευθέρωση των περιοχών εκεί, της Θεσσαλονίκης μας το 1912. Θα μιλήσουμε έτσι όπως μιλάμε σε κάθε live τα θεματικά μας, ποια ήταν η οικονομική κατάσταση των Ελλήνων, τι αγοράζανε, ποιοι ήταν οι μισθοί. Δηλαδή δεν είναι μόνο νομίσματα, μιλάμε και με ιστορικά στοιχεία. Από το χάρτη θα δούμε ποια εδάφη είχε η Ελλάδα μας εκείνη την εποχή και ποια εδάφη κατακτήθηκαν επιπλέον. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον το θεματικό μας αυτή την Κυριακή. Αυτά. Προς το παρόν δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Αν θέλετε κάτι να προσθέσετε εσείς, έχουμε ακόμα ένα λεπτάκι. Πολύ ευχαριστώ να το κάνουμε, εκτός αν... Λοιπόν, να βρούμε και ψάχνουμε και το 20άρικο τόση ώρα. Κάπου το έβαλα αυτό. Πρέπει να ξεφυλίσω τώρα όλο το book για να το βρούμε. Λοιπόν, παιδιά, να σας καληνυχτήσω, να σας ευχαριστήσω και σήμερα που ήσασταν κοντά μου. Να σας καληνυχτήσω και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας σίγουρα για την Κυριακή σε 9.30 ώρα. Τώρα, αν έχω χρόνο, μέσα στην εβδομάδα μπαίνω και κάνω και κάποια άλλα live ακόμα. Αλλά είναι λίγο δύσκολη αυτή η εβδομάδα. Σίγουρα όμως η Κυριακή στις 9.30 ώρα θα τα πούμε. Λοιπόν, όπως είπα και προηγουμένως, όλα τα live πλέον θα τα σηκώνω στο YouTube, στο κανάλι μας στο YouTube, που μπορείτε να το δείτε το κανάλι. Αν μπείτε στο προφίλ μου, βλέπετε γράφω από κάτω το κανάλι στο YouTube, με κάνετε ένα follow και μπορείτε πλέον να βλέπετε όλα τα live από εδώ και πέρα, από το προηγούμενο και μετά, όλα τα live τα οποία είναι και είτε είναι θεματικά είτε είναι τα live μας αυτά που κάνουμε σαν και σήμερα, τα μη θεματικά μας. Και επίσης να θυμίσω και το site μας στο lcoins.gr, μια λέξη είναι lcoins.gr, όπου μπορείτε να μπείτε και να το γράψω κιόλας. Μπορείτε να μπείτε μέσα και να δείτε τις αξίες των νομισμάτων από το 1828 μέχρι και το 2000, ανάλογα την κατάσταση που είναι το νομισμά σας. Να πω ότι ακόμα δεν έχω βάλει τα καποδιστριακά, δεν τα έχω συμπληρώσει από το 28 μέχρι το 31. Θα το κάνω νομίζω αύριο, μόνο τις common ποικιλίες, τα κοινά νομίσματα. Τα υπόλοιπα θα το γράφω κιόλας έτσι, τα υπόλοιπα είναι πολύ πιο δύσκολο να μπορέσουμε να τα βάλουμε. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να επισκεφτείτε και το site, γιατί νομίζω ότι ειδικά για νέους συλλέκτες είναι ένας μπούσουλας με τι τιμές μπορείτε να αγοράζετε και να πουλάτε, χωρίς βέβαια οι τιμές να είναι δεσμευτικές, το ξαναλέω. Έτσι καθένας επιλέγει πόσο αξίζει το νόμισμά του και πού θέλει να πουλήσει. Αλλά γενικότερα λειτουργεί ως μπούσουλας. Να πας να μετρήσεις τις ταυλάκια στις κοιούνες, γιατί πολλοί τις μετρήσανε και είδανε τελικά ότι είχαν νομίσματα που είχαν υπεραξία. Και ξέρω και 2-3 περιπτώσεις που πουλήσανε με υπεραξία, ενώ τα είχαν βάλει τα νομίσματα καλά. 2-3 στο βεντόρα τους το παγώ, τους έστειλα μήνυμα και τους λέω μην τα σκοτώνετε τα νομίσματα, είναι ποικιλίες τα συγκεκριμένα. Και αλλάξαν τις τιμές τα παιδιά και τα πουλήσαν σε καλύτερες τιμές και με ευχαρίστησαν κιόλας. Αλλά γενικότερα να ξέρετε ότι να μετράτε οι ποικιλίες έχουν υπεραξία. Λοιπόν, σας καληνυχτίζω και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Κυριακή το βράδυ. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.